κορυφαίες ομάδες της κορυφαίας συλλογικής διοργάνωσης, και απόψε τον φιλοξενεί η Χίμκι, η οποία επίσης τα έχει καταφέρει, αλλά θέλει και την νίκη για να προσαριστεί ακόμη καλύτερα. Ο αγώνας ο οποίος θα ξεκινήσει με μια καθυστέρηση 5 λεπτών, καθώς ο Παναθηναϊκός κόλλησε στην κίνηση στους δρόμους της Μόσχας, μια κίνηση η οποία, από ό,τι διαπιστώσαμε και εμείς από χθες που βρισκόμαστε στην ρωσική πρωτεύουσα, έχει λάβει μυθικές διαστάσεις πραγματικά, μνημιώδεις. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος ξεκίνησε από το ξενοδοχείο του στις 4,5 ώρα Ελλάδος, αλλά έκανε πάνω από 2 ώρες για να φτάσει στο γήπεδο, αν και έχει επιλέξει ένα ξενοδοχείο αρκετά κοντά στο γήπεδο της Χίμκι. Ζήτησε από τον κομισάριο και τους διαιτητές του αγώνα να πάρει μια παράταση, η έναρξη να πάρει μια παράταση στο τζάμπολ, αλλά οι διαιτητές έδωσαν μόλις 5 λεπτά περιθώριο επιπλέον στους παίκτες του Αργύρη Πεδουλάκη για να προετοιμαστούν, με άμεση συνέπεια να έχουν συνολικά ένα ημίωρο χρονικό διάστημα, το οποίο προφανώς και δεν αρκεί για επαγγελματίες αθλητές, κυρίως αυτού του επίπεδου, για να δεθούν, να αυτοσυγκεντρωθούν, να ζεσταθούν στο κατάλληλο δυνατό βαθμό για να παίξουν ένα παιχνίδι της κορυφαίας διασυλλογικής διοργάνωσης. Ο λόγος τον οποίο ανέφεραν οι διαιτητές που δεν τους επιτρέπει για να δώσουν μεγαλύτερο χρονικό περιθώριο στο Παναθηναϊκό έχει να κάνει με το άλλο παιχνίδι του ομίλου, το οποίο διεξάγεται την ίδια ώρα στην Κωνσταντινούπολη ανάμεσα στη Φενέρμπαχτσε και την Καντού. Βλέπετε, οι διασταυρώσεις παίζουν σημαντικό ρόλο, και επειδή οι δύο αυτοί αγώνες, ο αγώνας της Μόσχας και ο αγώνας της Κωνσταντινούπολης, θα κρίνουν τα πάντα για την τελική κατάταξη όλων των ομάδων που συμμετέχουν σε αυτούς, οι διαιτητές επέλεξαν να δώσουν μόλις 5 λεπτά επιπλέον προετοιμασία στον Παναθηναϊκό. 7 και 5 λοιπόν το τζάμπολ. Παναθηναϊκός, ο οποίος εδώ και λίγη ώρα βρίσκεται πάνω στο παρκέ για να προθερμαθεί, να αντιθέσει με τους παίκτες της Χίμκι. Για παράδειγμα, ο Ματ Νίλσεν έχει επιλέξει να ζει 3 λεπτά με τα πόδια από το γήπεδο, γιατί δεν αντέχει αυτή την κίνηση. Καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα έχουν ξεφύγει εδώ στη Μόσχα σε ό,τι αφορά το κυκλοφοριακό. Μια σύντομη διακοπή λοιπόν, την πρώτη για το απόψινό παιχνίδι, και επιστρέφουμε εδώ και πάλι στο κλειστό γήπεδο της Χίμκι. Και πάλι στην Μόσχα, εδώ που ολοκληρώνεται η παρουσίαση του Παναθηναϊκού. Βλέπετε και τον Σοφοκλή Σκορτσιανίτη, ένα πρόσωπο το οποίο συγκεντρώνει πάρα πολλά βλέμματα στο απόψινό παιχνίδι. Αυτό έλεγαν νωρίτερα και οι άνθρωποι της Χίμκι. Στάθηκαν ιδιαίτερα στον θηριώδη Έλληνα Σέντερ, αλλά και στην παρουσία του Δημήτρη Διαμαντίδη βέβαια. Εδώ ο Αργύρης Πεδουλάκης, ο οποίος είχε να λέει πριν από λίγο ότι το παράπονό του δηλαδή, ότι δεν υπήρχε κάποιος άνθρωπος από τη Χίμκι για να ενημερώσει τον Παναθηναϊκό για το τεράστιο κυκλοφοριακό πρόβλημα της ρωσικής πρωτεύουσας. Με άμεση συνέπεια οι παίκτες του Παναθηναϊκού να μείνουν πάνω από 2 ώρες μέσα στο λεωφορείο. Ένα πρόβλημα το οποίο το αντιμετωπίζουν όλοι οι Μοσχοβίτες, το αντιμετωπίσαμε και εμείς από χθες που βρισκόμαστε εδώ. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν, ο οποίος θα αγωνιστεί με τους Μάικ Μπράμο, Άντι Πάγκο, Γιώνας Μασκούλης, Βασίλη Ανθόπουλο, Κώστα Τσαρσαρή, Δημήτρη Διαμαντίδη, Ντέργουν Κίτσεν, Χάρη Γιαννόπουλο, Σοφοκλής Ζανίτη, Γάιος Κορδίλη. Και από την άλλη πλευρά η Χίμκι του Ρήμας Κουρτινάιτης, μια ομάδα που είναι, βλέπετε, σε ένα επίπεδο που ικανοποιεί ιδιαίτερα τα αφεντικά της, καθώς έχει ως μεγάλο όπλο την ομοιογένεια, με τον Κουρτινάιτης να έχει την ομάδα στα χέρια του 2,5 χρόνια τώρα, και ένα οικογενειακό κλίμα εδώ στα περίχωρα της Μόσχας. Εδώ ο θυμισμένος Ρήμας Κουρτινάιτης, θα το θυμάστε από τις μέρες που αγωνιζόταν και ο ίδιος με την Ζαλγκίρις, αλλά και την εθνική ομάδα τότε της Σοβιετικής Ένωσης. Ο Παναθηναϊκός με νίκη στο απόψινό παιχνίδι είναι πρώτος, όπως και να έχει. Από εκεί και πέρα
με ήττα και πιθανότητα καταλήγει τρίτος και παίρνει μαζί του τη Real Madrid στην επόμενη φάση. Βέβαια όλα αυτά για τον Αργύρη Πεδουλάκη δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία, και αυτό γιατί, όπως ο ίδιος εξήγησε, ο Παναθηναϊκός δεν διαλέγει αντιπάλους. Ούτως ή άλλως στο παρελθόν έχει δείξει ότι όποιος διαλέγει αντιπάλους το πληρώνει. Εδώ βλέπετε και την ομάδα που έχει στα χέρια του ο Κουρδινάητης, ο Κωστίν, Πριτζόν, Κοπόνεν, Βιάλτσε, Φλόντσαρ, Ρίβερς, Μόνια, Κβοστόφ, Ζουγανέγκο, Πλάνινιτς, Ντέιβις και Νίλσεν. Ο Πλάνινιτς, ο οποίος είναι ο παίκτης κλειδί για την ρωσική ομάδα, αντιμετώπισε προβλήματα πριν από λίγο καιρό. Εδώ και η ομάδα του Παναθηναϊκού με Μπράμο, Πάγκο, Μασκούλης, Λάσμε, Τσαρτσαρί, Διαμαντίδη, Κίτσεν, Μπάνξ, Ξανθόπουλο, Γιαννόπουλο, Σκορδίλη και Σκοτσιανίδη. Λέγαμε λοιπόν για τον Ζόραν Πλάνινιτς που αντιμετώπισε προβλήματα με την μέση του και την πλάτη του το τελευταίο διάστημα, και όταν το ρώτησα πριν από λίγο τι είδους προβλήματα είναι αυτά, μου απάντησε με το αφοπλιστικό γεράματα. Μεγαλώνω, είπε, και έρχονται απόλυτα φυσιολογικά αυτά τα προβλήματα. Εδώ και οι διαιτητές του αγώνα, ο Τίθ Γκαρσία ο Ισπανός, ο Γιάκουβ Ζαμόσκι ο Πολωνός και ο Ντάμιρ Ζάβορ ο Σλοβαίνος. Παίκτες του Παναθηναϊκού που προσπαθούν να κερδίσουν έστω και λίγα δευτερόλεπτα για να προθερμαθούν όσο μπορούν καλύτερα. Στο μεταξύ το παιχνίδι στην Κωνσταντινούπολη έχει ξεκινήσει ανάμεσα στη Φενέρμπαχτσε και την Καντού, και σε λίγα δευτερόλεπτα θα ξεκινήσει και αγώνας εδώ στην έδρα της Χίμκι, στα περίχωρα της Μόσχας. Μια Μόσχα η οποία είναι παγωμένη, από το πρωί έχει μείον 12 βαθμούς. Εδώ και οι πρώτες πεντάδες, Αουγκουστίν, Ρίβερς, Μόνια, Πλάνινιτς και Ντέιβις για την Χίμκι, Μασιούλης, Λάσμε, Τσαρτσαρίδης, Διαμαντίδης και Κίτσεν για τον Παναθηναϊκό, στον οποίο θα ενταχθεί από αύριο και με την επιστροφή στην Αθήνα και ο Τζέισον Καπόνο, το τελευταίο απόκτημα για την ομάδα, ένας σπουδαίος σκόρερ, ένας σπουδαίος σουτέρ, ο οποίος έφτασε προχθές στην Αθήνα, δήλωσε ενθουσιασμένος, θα παρακολουθήσει το παιχνίδι από την πρωτεύουσα. Πάνω του ο Αργύρης Πεδουλάκης βασίζει πάρα πολλά για να λυθεί το πρόβλημα στο περιφερειακό σουτ, το οποίο έχει εντοπιστεί όχι πάντα, αλλά όταν κάνει την εμφάνισή του τότε δημιουργείται πρόβλημα και για τον σέντερ, κυρίως για τον Συμφωνήσιο Τζανίτη. Εν αντιθέσει, αν μπουν τα σούτα από την περιφέρεια και δει το τρίποντο, το μέσο στον οποίο δικαίωται το Καπόνο, τα πράγματα θα λειτουργήσουν πολύ πιο ομαλά και πολύ πιο εύζημα για τον Παναθηναϊκό συνολικά. Να, εδώ και ο Μασκούλης, ο οποίος λογικά τραβά αρκετά βλέμματα απόψε. Το Scouting Report αναφέρει ιδιαίτερη προσοχή στον Πλάνινιτς. Από εκεί και πέρα όμως πάρα πολλά θα κρυφθούν από την παρουσία που θα έχει ο Παναθηναϊκός κόντρα στην ρωσική ομάδα. Πρώτο τζάμπολ επαναλαμβάνεται, όπως λένε οι διαιτητές. Η έδρα είναι θερμή, αλλά δεν είναι κανένα φόβητρο. Δεν έχουν γεμίσει όλες οι θέσεις για το απόψινό παιχνίδι. Πρώτη επίθεση για τον Παναθηναϊκό με τον Τσαρτσαρί και τον Μασχούλης. Ο Πλάνινιτς έχει πέσει πάνω στο Διαμαντίδη που παίρνει τώρα την μπάλα. Πάσα για τον Τσαρτσαρί και όχι. Άστρο το πρώτο σουτ, rebound από τον Πλάνινιτς. Ο οποίος περνά στον Αγκουστίν. Ρίβερς, ο αριστερόχειρας, θα ευστοχίσει στο πρώτο σουτ για 3. Ο Ρίβερς, ο οποίος για να καταλάβετε προθερμενόταν μια μισή ώρα πριν από το τζάμπολ, ενώ οι παίκτες του Παναθηναϊκού μπήκαν στο παρκέ μισή μόλις ώρα πριν από αυτό. Διαμαντίδης, Τσαρτσαρής, Κίτσεν,
Κίτζεν, ο οποίος με την έλευση του Καπόνο πιθανότατα θα μετακομίσει μόνο στους αγώνες Ευρωλίγας. Εδώ θα σκοράρει το πρώτο καλάθι για τον Παναθηναϊκό. 3-2. Μειώνει ο Αμερικανός, ο οποίος μαρκάρει και τον Πλάνινιτς, έναν ψηλότερο παίκτη, αλλά είναι σαφώς πιο γρήγορο στα πόδια. Ντέιβις, Πλάνινιτς και πάλι για τον Αμερικανό ψηλό. Το τρίποντο αυτή τη φορά από τον Μόνια είναι άστοχο. Εύκολο το ριμπάουντ από τον Τσαρτσαρί. Σε σετ επίθεση ο Παναθηναϊκός. Κίτσεν θα κάνει το λάθος καθώς πατά την τελική γραμμή. Προσπάθησε να βρει διάδρομο για να βγάλει κάποιο ελεύθερο σουτ στην περιφέρεια. Δεν τα καταφέρει όμως. Και χρεώθηκε με το πρώτο λάθος των πρασίνων για το απόψινό παιχνίδι. James Augustine για τον Πλάνινιτς. Ο Κράτζ μέχρι μέσα και θα αφήσει την μπάλα στο ελληνικό καλάθι. Αυτό είναι το παιχνίδι του, αυτή είναι η κίνησή του. Μία από τις πολλές. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το όπλο του δεν είναι το τρίποντο. Συνεπώς μπορεί να του δώσει ένα βήμα ο Κίτσεν στο μαρκάρισμά του. Το φάουλ τώρα από τον Πλάνινιτς πάνω στον Αμερικανό. 5-2 μπροστά η Χίμκι. Με το Σωτήρη Μανολόπουλο στον πάγκο να δίνει οδηγίες στον Μάρκους Μπάνς. Και θα περάσει σε λίγο στο παιχνίδι. Κίτσεν. Διαμαντίδης. Πάνω του είναι ο Ρίβερς. Στη γωνία ο Τσαρτσαρής προφυείται για 3. Μπαίνει μέχρι μέσα. Μπάλα στα πόδια του Ντέιβις. 14 νέα δευτερόλεπτα στον Παναθηναϊκό για να εμπληρώσει επίθεση. Και επαναφορά από τον Κίτσεν. 5 δευτερόλεπτα. Εδώ υπάρχει λάθος συνολικά από τους άλλους 4 που σκότωσαν πάνω στο παρκέ, καθώς δεν κατάφεραν να ξεμαργαριστούν για να πάρουν την μπάλα. Γι' αυτό και ο Βερδουλάκης δεν τα έβαλε με τον Κίτσεν. Αμέσως όμως σηκώνει τον Μπάνks. Ρίβερς. Μόνια στη γωνία. Προσπάθησε να παίξει πινία ρολ με τον Ντέιβις. Τελικά ο Αμερικανός θα συγκρατήσει την μπάλα. Χάνεται ένας ευθυνδιασμός για τον Παναθηναϊκό. Πλάνινιτς. Το κλέψιμο από τον Διαμαντίδη μετά την καλή άμυνα και του Μασκούλης. Τώρα ο Παναθηναϊκός σε ένα γρήγορο τέμπο. Έχει επιστρέψει όμως ο Χίμκι. Το σκριν από τον Τσαρτσαρί, ο οποίος παίρνει την μπάλα στο pick and roll με τον Διαμαντίδη. Φάουλ από 2 και 3 παίκτες των γηπεδούχων πάνω στον Έλληνα forward. Μέσα στο παρκέ Βεδουλάκης δίνει οδηγίες στον Διαμαντίδη. Δεν τον βλέπετε εσείς αυτή τη στιγμή. Και η πρώτη αλλαγή για τον Παναθηναϊκό. Ο Μάρκους Μπάνks στη θέση του Ντέρουιν Κίτσεν. Δύο βολές για τον Κώστα Τσαρτσαρί. Η πρώτη είναι εύστοχη. Με το replay την έχασαν οι Ρώσοι. Αυτός είναι ο Αργύρης Βεδουλάκης. Μέσα και η δεύτερη, 5-4 από τον Τσαρτσαρί. Ο Παναθηναϊκός είναι λογικό να κάνει ένα μουδιασμένο ξεκίνημα. Παρ' όλα αυτά οι παίκτες του έχουν την εμπειρία για να αποδώσουν αυτό που μπορούν στη συνέχεια. Το νέο καλάθι ήταν από τον Πλάνινιτς, 7-4. Τσαρτσαρής. Να δει πάλι το χαμηλότερο Ρίβερς. Βγάζει την πάσα για τον Λάσμε. Το κάρφωμα από τον Στεφάν Λάσμε. Για το 7-6. Τσαρτσαρής έλαβε πάνω του δύο παίκτες. Έμεινε μόνος του ο Γαβονέζος. Εύκολα από εκεί πέρα το τελείωμα. Τώρα το φάουλ από τον Τσαρτσαρί πάνω στον Ντέιβις. Πολ Ντέιβις με ύψος 2-11, απόφυτος του Michigan State. Με τριετή θητεία στην Washington και το NBA. Είναι αυτός που θα κάνει και την επαναφορά απ' έξω. Πλάνινιτς.
Πλάνινιτς έδειξε ένα σύστημα στο οποίο έμενε μόνος του για να παίξει απέναντι στο Διαμαντίδη. Η μπάλα στα πόδια του Έλληνα Superstar και απ' έξω για τους Ρώσους. Rivers. Ογκουστίν από την κορυφή της ρακέτας το έχει αυτό το σουτ, τώρα το έχασε. Εύκολο το rebound από τον Banks. Το φάουλ από τον Rivers, ενώ είχε περάσει ήδη πάσα στον Λάσμα. Το τρίτο φάουλ των Ρώσων για αυτή την πρώτη περίοδο. Και το δεύτερο προσωπικό για τον Casey Rivers. Βλέπετε εδώ, εκρηκτικό το πρώτο βήμα του Banks. Δεν του έδωσε άλλο περιθώριο. Διαμαντίδης. Σε μαργαρίστηκε, αλλά κοίταξε την πάσα και όχι το σουτ. Τώρα για τον Λάσμε, καλή όμως η άμυνα από τον Davis. Έγινε το κλέψιμο για τη Χίμκι. Rivers θα κάνει το λάθος με τη σειρά του. Banks, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να τρέξει, θα πάρει το φάουλ από τον Davis. Αυτό είναι το τέταρτο για τους Ρώσους. Από το επόμενο ο Παναθηναϊκός θα εκτελεί βολές και βέβαια αυτό είναι ένα κέρδος, έστω και αν δεν βγήκε ο εφηδιασμός. Και η αλλαγή από τον Κουρτινάιτης. Στην θέση του Rivers ο Βίταλ Φριτζόν. Το βλέπετε εδώ, ένας παίκτης με φαρμακερό σουτ και την ικανότητα να κρίνει καταστάσεις όταν η μπάλα καίει. Ξανά η μπάλα στον Λάσμα, ο οποίος τελειώνει άλλη μια φάση μετά την εκπληκτική assist του Δημήτρη Διαμαντίδη. Ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά με 8-7. Λίγο πριν να ολοκληρωθεί το πρώτο πεντάλεπτο του αγώνα. Φάουλ είναι από τον Τσαρτσαρή πάνω στα μαρκαρίσματα. Και ενώ ετοιμάζεται ο Άντι Πάγκο, καθώς είναι το δεύτερο φάουλ του Έλληνα forward, αμέσως η αλλαγή για τον Παναθηναϊκό. Στην Κωνσταντινούπολη Καντού προηγείται μέχρι στιγμής της Φενέρ με 5 πόντους. Το 17-12 το παιχνίδι έχει κάνει καλύτερο ξεκίνημα. Νέο φάουλ από τον Πάγκο αυτή τη φορά. Το τρίτο του Παναθηναϊκού. Πλάνινιτς. Πάνω το Μασκούλης. Η μπάλα στα πόδια του Λάσμε. 14 δευτερόλεπτα και πάλι για τους Ρώσους. Εδώ Στεφάν Λάσμε. Πλάνινιτς μέχρι μέσα για τον Φριτζόν. Προσπάθησε να καρφώσει με follow ο Davis, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Βρήκε στη Στεφάνη νέα επίδεση πάντως για τους Ρώσους. Σε φάση που ενεπλάκη και ο Φριτζόν. Πλάνινιτς. Δύσκολο να προσεγγίσει στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Ελέο Λάσμε. Ο Μόνια όμως τραβήχτηκε και με off balance shoot κατάφερε να σκοράρει για τη Χίμκι. 9-8. Το πρώτο καλάθι για τον Ρώσο forward. Πάγκο. Μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη. Γίνεται το λάθος όμως με τον Φριτζόν. Ο Λάσμε διορθώνει παρά το ύψος του. Και ο Διαμαντίδης στη λήξη των 24 θα σουτάρει άστοχο όπως είναι λογικό. Πάσα πίσω από την πλάτη. Και ο Ντέβις θα χάσει ακόμα ένα κάρφωμα, αλλά θα ολοκληρώσει την φάση. Ο Ντέιβις, καθώς το πρώτο κάρφωμα ήταν του Ογκουστέν. 11-8 μπροστά η Χίμκι. Ξαναβλέπετε σε επανάληψη το αποτυχημένο κάρφωμα του Ογκουστίν και το τελείωμα από τον Ντέιβις. 11-8 η Χίμκι, σύντομη διακοπή και επαναρχόμαστε. Ελληνική ήχη στην διάρκεια του time out και ένα χορευτικό από τους Ρωσίδες cheerleaders. Ο Παναθηναϊκός βρίσκεται πίσω με 3. 11-8, 4 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν να ολοκληρωθεί η πρώτη περίοδος. Με την ελλειπή προετοιμασία που έκανε για τον αγώνα, λέω τις αφήσεις κίνησης στους δρόμους της Μόσχας, κάποιος θα περίμενε προβληματικό το ξεκίνημα. Παρ' όλα αυτά ο Παναθηναϊκός
στέκεται στα ίσια απέναντι στη Χίμκι. Και τώρα ο Banks μετά την ολοκλήρωση του time out από τον Αργύρη Πεδουλάκη. Διαμαντίδης. Πάνω του είναι ο Φριτζόν πλέον. Θα δει μέχρι μέσα και πάλι μπάλα για τον Λάσμε. Φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι καθώς η μπάλα μπήκε στο πλεκτό μετά τη δεύτερη προσπάθεια του Καβονέζου. Θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές ο Στεφάνου Λάσμε. Ο οποίος σουτάρει από τη γραμμή με 77%. Εδώ θα χάσει την πρώτη. Φωνές από τον Ρήμας Κουρτινάιτης. Μέσα η δεύτερη βολή από το Λάσμε. 11-9. Ο Αργύρης Πεδουλάκης. Μόνια. Παρανευλήθη το χέρι του Μασιούλης. 13 δεύτερα στη διάθεση της Χίμκι για να αγγυλώσει επίθεση. Φριτζόν. Πάνω του είναι ο Πάνκο. Παίρνει ένα screen και δίνει την μπάλα στον Μόνια. Πλάνινιτς. Υποπίεση το σούτ αλλά είναι εύστοχο από τον Κροάτη. 13-9. Να εδώ τώρα Πλάνινιτς είναι ο κορυφαίος παίκτης για τη φετινή Χίμκι. Πλάνινιτς ο οποίος πέρασε μια παρατεταμένη περίοδο κρίσης στα τελευταία χρόνια αλλά φέτος δείχνει αναγεννημένος. Μπάγκς μέχρι μέσα το στόπ από τον Αγκουστίν. Το rebound όμως μακρινό από τον Λάσμε. Νέα επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Διαμαντίδης. Βγάζει το ελεύθερο τρίποντο του Μασιούλης και αυτό είναι εύστοχο. 13-12 από τον Λιθουανό. Και ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο τρίλεπτο της πρώτης περίοδου. Τώρα το κλέψαμε από τον Banks παραλίγο. Δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα ο Αμερικανός. Ο οποίος σύμφωνα με τους προπονητές του Παναθηναϊκού έχει πολύ μεγάλα περιθώρια βελτίωσης. Βλέπετε νωρίτερα πως ξανακέρδισε την μπάλα Λάσμε. Στη συνέχεια μετά την πάσα του Διαμαντίδη που τράβηξε όλη την αντίπαλα άμυνα πάνω του, βγήκε το ελεύθερο τρίποντο του Μασκούλης. Ετοιμάζεται και ο Μπράμος. Davis θα αστοχίσει από τα 5 μέτρα. Rebound από τον Μασούλης. Banks αμέσως για 3, άστοχος. Πάλεψε ο Μασούλης. Τελικά με τον Davis πήραν το rebound οι γηπεδούχοι και το foul του Διαμαντίδη πάνω στον Πλάνινιτς. Το πρώτο για τον αρχηγό του Παναθηναϊκού. Και ο Σκορτσιανίτης στην πεντάδα των Πρασίνων. Εκτός ο Μασούλης και ο Λάσμε. Μπάλα από πλάγια για τους Ρώσους. Ο Κρέσβρι Λόντσαρ, το νέο πρόσωπο στην πεντάδα της Χίμκι. Ο δεύτερος βασικός πόλος στην επίθεση της Χίμκι. Και ο Ρίβερς που έχει επιστρέψει. Θα αστοχίσει σε τρίποντο. Casey Rivers φτάνει στους 6 πόντους με 2 στα 2 από τα 6,75. 16-12 το σκορ. Ένα ερωτηματικό πλέον το πώς θα συμπεριφερθεί η ρωσική άμυνα πάνω στον Σκορτσιανίτη. Ο οποίος παίρνει εδώ την μπάλα, ο Λόντσαρ θα του κάνει φάουλ. 2 βολές για τον Σοφοκλή, ο οποίος όμως δείχνει να έχει χτυπήσει. Και αυτό δεν είναι καλό. Στην πρώτη φάση που μπήκε μέσα ο Έλληνας σέντερ τα λέει με τον Banks. Φάουλ από τον Λόντσαρ. Ο Σκορτσιανίτης, ο οποίος ζητά αλλαγή, δεν μπορεί να συνεχίσει. Θα πρέπει να του παρασκευθούν οι πρώτες βοήθειες στη θέση του. Ακόμα δεν έχει επιλέξει ο Πεδουλάκης. Τώρα αμέσως βάζει τον Τσαρτσαρί και τον βάζει για τις βολές. Για να εκτελέσει τις βολές και στη συνέχεια θα γίνει αλλαγή. Μετά με τον Σκορδίλη. Αλλαγή σκοπιμότητας λοιπόν, αλλά πλέον το μεγάλο ενδιαφέρον επικεντρώνεται στον Σκορτσιανίτη και στην κατάσταση του ποδιού του. Δεν ξέρω αν γύρισε εκεί, μα και ο Τσαρτσαρής χάνει την πρώτη βολή. Δικαίωμα και για δεύτερη για τον Έλληνα Φόρβουρντ, ο οποίος μπήκε κρύος από τον Πάγκο. Θα αστοχίσει rebound από τον Μάτς Νίλσεν που ήρθε στον αγώνα.
Λόντσαρ. Το 16-12 παραμένει. Νίλσεν. Στο χαμηλό post για τον Πλάνινιτς. Στην γωνία για τον Φριτζόν. Ελεύθερο τρίποντο και ο Ρώσος τιμωρεί την άμυνα του Παναθηναϊκού. Τον Μπράμος, ο οποίος δεν πρόλαβε να πάει και να τον καλύψει. 19-12 η Χίμκι. Μάνξ. Μπράμος. Το δίποντο για τον Πάγκο είναι εύστοχο. Πατούσε για λίγα εκατοστά τη γραμμή. 19-14 από τον Άντι Πάγκο. Με αυτό ακριβώς το σουτ. Πλάνινιτς. Σκοτζιανίτης, ο οποίος εδώ μπροστά μας δείχνει να πιάνει το αριστερό πέλμα του και εκεί είναι ακριβώς που έχει και το πρόβλημα. Γι' αυτό δεν είναι καλό το νέο. Στο μεταξύ, νέα επίδεση για τον Παναθηναϊκό. Τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου πλέον. Με το που ολοκληρωθεί θα κάνουμε και το ρεπορτάζ για να σας ενημερώσουμε για την κατάσταση του Σοφοκλή. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό, καθώς βγήκε εκτός από τα χέρια του Casey Rivers. 13 δευτερόλεπτα στη διάθεση των πρασίνων. Banks. Ο Διαμαντίδης στο χαμηλό post, με αντίπαλο το Φριτζό. Από πολύ δύσκολη θέση θα αστοχίσει. Είχε τραβηχτεί πίσω από την μπασκέτα για να κατάλαβε το βαθμό δυσκολίας που είχε η εκτέλεση του Διαμαντίδη. Τώρα το τρίποντα από τον Πλάνινιτς είναι για 2 το σουτ και είναι εύστοχο. Πλάνινιτς, ο οποίος έχει ξεκινήσει εντυπωσιακά με 4 στα 4 σουτ, 8 πόντι για τον Γκράντι. 21-14. Μπροστά η Χίμκι. Διαμαντίδης, ελεύθερος ο Σκορδίλης. Θα κάνει το λάθος από το double team. Ο Νίλσεν έκλεισε την μπάλα. Ο Λόντσαρα σχεδόν από το κέντρο θα σουτάρει. Χωρίς εδώ να κατεβάσει καν την μπάλα κάτω. 21-14 το σκορ της πρώτης περίοδου. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος έχει να ανησυχεί περισσότερο για την κατάσταση του Σοφοκλή Σορσιανίδη παρά για αυτό το μείον 7. Θα δούμε τι ακριβώς συμβαίνει μετά από αυτή τη διακοπή. Το σκορ στο πρώτο δεκάλεπτο στον αγώνα της Χίμκι με τον Παναθηναϊκό είναι στο 21-14. Παρ' όλα αυτά ο Σοφοκλής Σορσιανίδης έχει βγάλει το παπούτσι του και προσπαθεί να δει σε τι κατάσταση είναι το πονεμένο πόδι του, το αριστερό πέλμα δηλαδή. Οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού μας επιβεβαίωσαν ότι είναι ακριβώς το σημείο που αντιμετώπιζε πρόβλημα ο Έλληνας Σέντερ. Θα δούμε αν θα καταφέρει στη συνέχεια να αγωνιστεί στο απόψινό παιχνίδι. Το δεύτερο δεκάλεπτο ξεκινάμε με τον Παναθηναϊκό να γυρίζει σε άμυνα ζώνης, χωρίς να υπάρχει κάποια αλλαγή στην πεντάδα του Rivers. Πλάνινιτς για τον Νίλσεν. Υπό την πίεση του Μπράμος θα αστοχίσει. Τι έχουν δώσει εκεί οι διαιτητές? Φάουλα από τον Πάγκο, αν είδα καλά. Τελικά είναι από τον Σκορδίλη το φάουλ. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη. Είπαν ότι έπιασε αυτό με το δεξί χέρι που έπιασε τον Λόντσαρ. Αυτό ήταν φάουλ και το έδωσαν οι διαιτητές. Δεν νομίζω ότι υπήρχε παράβαση, αλλά εδώ ο Διαμαντίδης θα διορθώσει και το δικό του λάθος και το δικό του λάθος με το κλέψιμο που έκανε. Η επίδεση για τον Παναθηναϊκό. Banks. Πάγκο. Θα γυρίσει και θα ευστοχίσει. Ζήτησε και φάουλ ο Πάγκο από τους διαιτητές. 21-16 από τον Αμερικανό, ο οποίος γίνεται το λένε και καλύτερος μετά το διστακτικό ξεκίνημα που έκανε. Εδώ πήγε για το κόψιμο, αλλά τελικά ο Φριτζόν θα καταφέρει να στείλει την μπάλα στο ελληνικό καλάθι. Αναπήδησε αυτή στην Στεφάνη 3 φορές. Με πολλή δυσκολία όμως σκόραρε ο Βιτάλη Φριτζόν. Στεφάν Λάσμε ετοιμάζεται και πάλι από τον Αργύρι Βεδουλάκη. Μπράμος. Πάγκο. Σκοντήλης προσπαθεί να πάρει θέση. Μπάτς μέχρι μέσα και τελειώνει τη φάση με μια στραπία σταυρωτή κίνηση ο Αμερικανός.
Το replay δεν ήταν ολοκληρωμένο για να καταλάβετε με ποιον τρόπο άδειασε το Lonchar. 23-18. Μπάλα παραμένει υπέρ των Ρώσων. 14 δευτερόλεπτα στη θέση του Σκορδίλη. Ο Στεφάν Λάσμε. Αυτό είναι ο Άντι Πάγκο, πρωταγωνιστής στις τελευταίες φάσεις του αγώνα. Ο Ρήμας Κουρτινάιτης δεν κάθεται ούτε λεπτό στον πάγκο του. Και η ζώνη του Παναθηναϊκού. Rivers ξεκίνησε ζεστός από την περιφέρεια, δεν θα στοχίσει όμως στον τρίποντο. Από τα χέρια του Λάζ με το rebound, η επίδεση με τον Banks. Πάνω του είναι ο Δημήτρη Βοστόφ, νέο πρόσωπο για τη Χίμκι. Πάλι μέχρι μέσα ο Banks, θα πάρει τώρα το φάουλ από τον Lonchar. Ο Banks, ο οποίος με μια εκρηκτική κίνηση που εφαρμόζει απέναντι στον Lonchar. Θα δείτε εδώ με ποιο τρόπο φεύγει. Το πρώτο βήμα είναι πάρα πολύ γρήγορο. Γι' αυτό και αναγκάστηκε ο Lonchar να του κάνει φάουλ. Στη θέση του περνά ο Πολ Ντέιβις και ο Γιάννος Μαστούλης στη θέση του Δημήτρη Διαμαντίδη. Καιρός για να πάρει ανάσες και ο αρχηγός. Δύο βολές για τον Μάρκους Μπάνκς, γεννημένος στο Las Vegas. Εδώ θα ευστοχίσει σε μία από τις δύο βολές. Το draft νούμερο 13 πριν από 9 χρόνια στο NBA. Τώρα φάουλ από τον Μασούλης, λένε οι διαιτητές, πάνω στον Νίλσεν. Εδώ θα μπορούσε να είναι διπλό το φάουλ και από τις δύο πλευρές, καθώς ο Νίλσεν έπαιξε πάρα πολύ με τους αγώνες του. Αυτό λέει και ο Μασούλης στους διαιτητές. Ξαναδούμε σε επανάληψη. Όχι, δεν ολοκληρώνουν το πλάνο. Βοστόφ, Νίλσεν. Πολύ φιλόδοξο αυτό το δεξί ραβερσέ που έκανε. Εύκολο το rebound για τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Banks. Μπράβος. Φάουλ από τον Rivers πάνω στον Μασούλης. Είναι το τρίτο φάουλ για τον Αμερικανό, ο οποίος αμέσως επιστρέφει στον πάγκο στη θέση του Σεργέη Μόνια. Στο μεταξύ και από τη στιγμή που οι Ρώσοι δεν μας έχουν δώσει στατιστικά, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό από όσα στατιστικά δίνει η Ευρωλίγα. Εκπληκτικό pick and roll και κάρφωμα από τον Στεφάν Λάσμε. Βέβαια το μισό καλάθι ανήκει στον Μάρκους Μπάνκς, ο οποίος έπαιξε εκπληκτικά στο pick and roll με τον Στεφάν Λάσμε, με αποτέλεσμα το κάρφωμα και το φάουλ κερδισμένο για τον Γαβονέζο. Φάουλ από τον Μόνια. Εδώ είναι το τελείωμα. Νωρίτερα ο Banks φρόντισε και έβγαλε πάσα χωρίς να βλέπει στον Λάσμε. Αυτές οι συνεργασίες είναι που επιθυμεί ο Πεδουλάκης. Που μόνο ικανοποιημένος μπορεί να είναι από τους παίκτες του, ανεξάρτητα από τη χαμένη βολή του Λάσμε. Το σκορ στους 2, 23-21. Davies. Βρέθηκε η πάσα στην καρδιά της ελληνικής άμυνας από τον Μόνια. Ο Πολ Ντέιβις φτάνει στους 4 πόντους. Αναβλέπετε εδώ, ήταν αμαρκάριστος. Στις αλλαγές των screen. Κάτι δεν λειτουργήσε καλά στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Αλλά ο Banks φροντίζει να απαντήσει. 25 με ένα σούτα από τα 5,5 μέτρα του Αμερικανού. Davies για τον Φριτζόν. Αυτά τα back screens πρέπει να τα προσέξει ο Παναθηναϊκός. Τους βγάζουν ελεύθερους τους παίκτες της Χίμκι στην πίσω ζώνη άμυνας. 27-23 από το καλάθι του Φριτζόν. Μπράμος για τον Λάσμε. Φάουλ από τον Φριτζόν αυτή τη φορά. Νέες βολές
για τον forward center του Παναθηναϊκού. Έστω και αν διαφωνεί ο Φριτζόν, δεν έχει δίκιο. Η φάση ήταν μπροστά μας, ήταν καθαρή παράβαση. Δεύτερο προσωπικό φάουλ για τον Ρώσο διεθνή. Εδώ βλέπετε σε επανάληψη διπλό φάουλ κιόλας πάνω στον Λάσμερ και από τον Ντέιβις. Πρώτη εύστοχη βολή στο μεταξύ ο Γκέγκορ Βιάλτσεφ στην πεντάδα των Ρώσων. Μέσα και η δεύτερη, ο Αργύρης Ποδηλάκης πήγε και ρώτησε τον Σκορτζανίτη αν θα ξαναγωνιστεί στο παιχνίδι. Νομίζω ότι πήρε αρνητική απάντηση. Τώρα βήματα, σωστό το σφύριγμα από τους διαιτητές, καθώς έγινε βήμα στο ξεκίνημα της προσπάθειας χωρίς δριμπλά. Νέα επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος κατά τα φαινόμενα συνεχίζει τον αγώνα χωρίς τον Σκορτζανίτη μέχρι το τέλος. Μπράμος. Μέχρι μέσα ο Μπράμος βγάζει για τον Μαστούλης. Εξαιρετική κίνηση και φάουλ από τον Βιάλτσεφ και καλάθι από τον Γιώργος Μαστούλης. 27-27 ο Παναθηναϊκός που με τη βολή του Λιθουανού έχει την ευκαιρία για να περάσει μπροστά. Το time out αυτή τη φορά έρχεται από τον Ρήμας Κουρτινάιτης, καθώς ο Παναθηναϊκός ετοιμάζεται για να προσπεράσει στο σκορ. Έχει επανέλθει στο σκορ μετά το 21-14 του δεκαλέπτου και βέβαια έχουμε πολύ συνεργασία στο μεταξύ ο Σκορτζανίτης Κουτσένη, καθώς πηγαίνει για να ακούσει τις οδηγίες του Περουλάκη. Θα δούμε τι επιφυλάσσει συνέχεια μετά από τη σύντομη διακοπή. Ο Στεφάν Λάσμε έχει σκοράρει 9 πόντους μέχρι στιγμής για τον Παναθηναϊκό. Απομένουν 6 λεπτά για να πάμε στο ημίχρονο. Και μέχρι στιγμής είναι ο παίκτης τον οποίο εκμεταλλεύονται όσο καλύτερα μπορούν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Ιδιαίτερη βοήθεια από τον Διαμαντίδη και τον Μπάνξ όμως. Τον Αμερικανό που δείχνει από παιχνίδι σε παιχνίδι να μπογιάζεται περισσότερο με τους υπόλοιπους παίκτες του Πεδουλάκη. Το σκόρ ισόπαλο 27-27 και μια συμπληρωματική βολή για τον Γιώργο Μαστούλης. Εδώ ο Έλληνας προπονητής. Μέσα ο Παναθηναϊκός μπροστά με 28-27. Πλάνινιτς πάνω του είναι ο Μπάνξ. Μπάνξ ο οποίος θεωρείται, το scouting report από την Αμερική ανέφερε ότι είναι πολύ καλός αμυντικός πάνω στην μπάλα. Το τρίβοντα από τον Βιάλτσεφ στο μεταξύ είναι εύστοχο. Ο Πάγκο άρχισε να πάει πάνω του και δεν θα έπρεπε να συμβεί κάτι τέτοιο, καθώς ο Βιάλτσεφ σουτάρει με 60% στη φετινή Ευρωλίγκα, ενώ έχει 45% στο δίποτο. 30-28 μπροστά η Χίπκι. Μπάνξ. Μασιούλης προσπαθεί να απαντήσει. Δεν θα τα καταφέρει. Εύκολο μακρινό rebound από το Μόνια. Άκοπο. Πλάνινιτς. Ο Μόνια και αυτός για 3. Είναι άστοχος. Rebound όμως από τον Αγκουστίν και καλάθι για τη Χίπκι. 32-28. Με το πρώτο καλάθι του Τζέιμς Αγκουστίν. Μπάνξ. Για 3 είναι εύστοχος Αμερικανός. 32-31 από τον Μάρκους Μπάνξ. Φτάνει στους 8 πόντους έχοντας αστοχίσει μόλις σε μία βολή. Όλα τα άλλα είναι μέσα. 32-31 ο Αγκουστίν. Στη γωνία ο Μόνια. Το στόπ από τον Λάσμε. Τελικά φάουλ από ποιον όμως? Πρέπει να είναι από τον Μασιούλης πάνω στον Πολ Ντέιβις. Όχι, στον Λάσμε το δίνουν οι διαιτητές. Είναι το πρώτο. Και εδώ υπήρχε διπλό φάουλ. Βολές από τον Ντέιβις η πρώτη εύστοχη. Ο Διαμαντίδης επανήλθε στον αγωνιστικό χώρο. Μέσα και η δεύτερη από τον Ντέιβις. 34-31 το σκορ.
Ο Πάγκο έξω και ο Μασούλης μέσα για τον Πεδουλάκη. Banks. Σειρά του Μπράμου να πάρει τρίποντο. Είναι άστοχο. Πάλεψε ο Μασούλης για το rebound. Ο Αγκουστίν ήταν σε καλύτερη θέση όμως. Τώρα ο Πλάνινιτς προσπαθεί να δώσει γρήγορο τέμπο. Το φάουλ από τον Banks. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αν ευστοχούσε ο Κροάτης στο lay-up θα μετρούσε το καλάθι. Ξαναβλέπουμε εδώ. Πήγε με μεγάλη ταχύτητα. Μιμήθηκε επί της ουσίας τον Banks και πήρε το φάουλ του Αμερικανού. Δικαίωμα για 2 βολές στον Ζόραν Πλάνινιτς. Από τη γραμμή σου τάρει με 60%. Έχει δικαίωμα και για ακόμη μια. Αυτή είναι εύστοχη. Ο Πλάνινιτς, που είναι ο πρώτος σκόρερ της εθνικής στην Ευρωλίγα με 13 πόντους κατά μέσο όρο, μοιράζει και 5,5 assist, κάνει και 1,5 κλέψιμο ανά αγώνα. Καταλαβαίνετε τη συνεισφορά του. Τώρα το τρίποντο από το Διαμαντίδη. Είναι άστοχο από τα χέρια του Μόνια, η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Βέβαια, ο Ρώσος αναρωτιέται, αλλά ξέρει καλύτερα από κάθε άλλον αν η μπάλα χτύπησε στο χέρι του. Το είπαμε εμείς εξ αρχής ότι την ακούμπησε. Διαμαρτυρίες και από τον Πλάνινιτς. Ο Μπάνξ όμως παίρνει την μπάλα, παραλίγο να τελειώσει τη φάση. Λειτουργήσε πολύ γρήγορα. Δεν του βγήκε. Όπως δεν βγαίνει και στην Χίμκι, καθώς στο lay-up του Μόνια ήρθε κάποιος συμπαίκτης του και τράβηξε τη Στεφάνια. Από εκεί πέρα σταμάτησε ορθώς η φάση. Νέα αλλαγή για το Παναθηναϊκό. Στη θέση του Banks ο Κώστας Τσαρτσαρής. Κάτι που σημαίνει ότι ο Διαμαντίδης θα αγωνιστεί στο 1 πλέον. Διαμαρτυρίες και από τους συνεργάτες του Κουρτινάιτης, τον Πάκο του Σκίμκι. Γι' αυτό και οι παρατηρήσεις από τους διαιτητές. Διαμαντίδης. Παίρνει το σκηνά από τον Λάσμε, το pick and roll. Και εδώ το αντιαθλητικό φάουλ από τον Μόνια. Είναι ξεκάθαρο ότι πρόκειται για αντιαθλητικό φάουλ. Ο Μόνια που πάει και ζητά συγγνώμη με δικό του τρόπο από τον Λάσμε σε αυτό το πολύ δυνατό χτύπημα που του κατάφερε. Θα ξαναδείτε εδώ πως κατεβάζει τα χέρια του. Από το replay δεν φαίνεται η σφοδρότητα με την οποία κατέβασε τα χέρια. Πάντως ο Μόνια παραδέχθηκε στο Λάσμε το αντιαθλητικό του φάουλ. Τιμωρήθηκε βέβαια η πρόθεση του Ρώσου. 2 βολές για τον παίκτη του Παναθηναϊκού. Χάνει την πρώτη. Η μπάλα πάντως θα είναι απ' έξω για την ελληνική ομάδα στη συνέχεια. Μέσα από δοκιμασιών ο Λάσμε καταφέρει να ευστοχίσει η δεύτερη. 35-32. Λάσμε ο οποίος έχει 4 στις 7 βολές. Διαμαντίδης για 3. Άστρος και πάλι. Το επιθετικό rebound όμως και το foul από τον Ντέιβις πάνω στο Στεφάν Λάσμε. Ο Λάσμε που κυριαρχεί κάτω από τα καλάθια και στις δύο πλευρές του παρκέ. Είναι χαρακτηριστικό πως μέχρι στιγμής έχει κερδίσει 5 φάουλ από αντιπάλους, τα περισσότερα από κάθε άλλον παίκτη και των δύο ομάδων. Το νέο ζευγάρι των βολών ξεκινά με εύστοχη προσπάθεια. Το βλέπετε, 5 στις 8 και 11 συνολικά πόντι. Μέσα και αυτή, στον πόντο το παιχνίδι. 3 και 28 πριν από την ανάπαυλα του ημιχρόνου. Ο Αλεξέη Ζουκανέγκο στην πεντάδα της Χίμκι, στη θέση του Ντέιβις. Εδώ θα πάρει την μπάλα για τον Αγκουστίν. Πλάνινιτς, Βιάλτσεφ. Το κλέψιμο από τον Διαμαντίδη στην πάσα του Βιάλτσεφ. Πρώτη πάσα για τον Μπράμος.
Ευθυδιασμός, όχι. Ο Λάσμε θα καρφώσει τη Στεφάνη. Πήγε να ολοκληρωθεί με κάρφωμα. Ο Πεδουλάκης παρόλα αυτά χειροκρότησε. Εδώ νομίζω ότι θα έπρεπε να σταματήσει και πάλι η φάση. Καθώς παίκτη της ρωσικής ομάδας, χέρι παίκτη, τράβηξε τη Στεφάνη. Παρόλα αυτά οι διαιτητές δεν το έδωσαν. Ενδεχομένως επηρεασμένοι από τις διαμαρτυρίες νωρίτερα. Φάουλ τώρα από τον Λάσμε στην προσπάθεια του Πλάνινιτς. Το δεύτερο για τον παίκτη του Παναθηναϊκού. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Πεδουλάκης γύρισε και ρώτησε τους συναδέλφους του αν είναι πράγματι το δεύτερο. Νωρίτερα βλέπετε εδώ θα είχε τελειώσει με ονειρικό τρόπο τον ευθυδιασμό του Παναθηναϊκού, αλλά στο κάρφωμά του η μπάλα βρήκε στη Στεφάνη. Τώρα βολές για τον Ζόραν Πλάνινιτς. Ο οποίος έχει τριανταρίσει. Είναι στον τρίτο χρόνο του στην Χίμκι. Και είναι χαρακτηριστικό ότι τον πρώτο πετύχαινε 7,5 πόντους κατά μέσο όρο, τον δεύτερο 11,1 και φέτος 13,1. Το μπάσιμο και πάρα πολύ δύσκολο καλάθι από τον Μασούλης, καθώς έπεσαν δύο αντίβαλοι παίκτες πάνω του. Παρ' όλα αυτά ο Λιθουανός σκόραρε 37-36. Το παιχνίδι που είναι στον πόντο για τον Παναθηναϊκό, που αποδεικνύει ότι πηγαίνει παντού για να κερδίσει το παιχνίδι. Ανεξαρτήτων συνθηκών δηλαδή. Νέο φάουλ αυτή τη φορά από τον Διαμαντίδη. Είναι το δεύτερο προσωπικό. Βολές για τον Πλάνινιτς και πάλι. Εδώ βλέπετε πώς έγινε το φάουλ. Βέβαια εδώ έχει να κάνει με τη λογική που ακολουθούν οι διαιτητές. Γιατί το χέρι του Διαμαντίδη ερχόταν από κάτω. Ο Πλάνινιτς το κρατούσε χαμηλά. Οι διαιτητές αποφάσισαν πως ήταν φάουλ για τον Έλληνα παίκτη, ο οποίος εδώ θα βρεθεί στις κερκίδες καθώς προσπάθησε να προοδεύσει την μπάλα. Αυτή κατέληξε στους Ρώσους, τον τρίποτα από τον Φιάλτσεφ και αυτό εύστοχο. 2-2 είπαμε, ο συγκεκριμένος παίκτης σουτάρει με 60% και έχει ξεκινήσει με 2-2. 41-36, φάουλ από τον Ζουκανέγκο. Βολές αυτή τη φορά για τον Διαμαντίδη. Ο Στεφάν Λάσμε έχει φτάσει στους 12. Από την άλλη πλευρά στους 9 ο Πλάνινιτς, στους 7 ο Φριτζόν και τώρα ο Δημήτρης Διαμαντίδης, ο οποίος σκοράρει τους πρώτους πόντους του, καθώς ξεκίνησε με 0-4 εντός εδιάς. Πόντους, πραγματικά καθώς ευστοχεί και στις δύο βολές. 41-38. Τελευταίο δίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Pick and roll και τελείωμα. Με δεύτερη προσπάθεια, έχει το στόμα από τον Λάσμε πάνω στον Ζουκανέγκο. Στο δεύτερο σουτ που επιχείρησε. Διαμαντίδης για τον Λάσμε. Και πάλι μπάλα έξω. Στη γωνία είναι ο Βράμος. Μπαίνει πριν από τον Τσαρτσαρή και το φάουλ το κέρδισε, καθώς είδε τον Αγκουστίν να τρώει, όπως λέμε, την προσποίηση. Και πήγε για να κερδίσει το φάουλ ο Μπράμος και να εκτελέσει βολές. Πρώτο φάουλ για τον James Αγκουστίν. Το έχει κάνει και 27 αγώνες στο NBA με τους Orlando Magic. Και ο Γάιας Κορδίλης στον αγώνα, αλλά και ο Πολ Ντέιβις στη θέση του Ζουκανέγκο. Κάποιες στιγμές ξεκούρασης για τον Λάσμε που είναι και με δύο φάουλ. Από τη στιγμή που έχει τεθεί νοκάουτ ο Σπορτσιανίτης, από την πρώτη φάση στην οποία αγωνίστηκε, είναι αυτόματα υπερβολισμός ο Λάσμε. Ούτως ή άλλως είναι ένας παίκτης που από τη στιγμή που μπήκε στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού έχει καταλυτικό ρόλο. Δικαίωμα και για δεύτερη βολή στον Βράμος. Αυτή είναι εύστοχη, 41-39. 1 και 15 πλέον για την ανάβολα του ημιχρόνου. Πλάνινιτς. Από τα πόδια του Σκορδίλη μπάλα ψηλά στις κερκίδες.
Το παιχνίδι που ξανάρχισε. Βιάλτσεφ. Davis. Γκολ, φάουλ, καθώς έπεσε πάνω του Σκορβίλης. Δεν κατάφερε ούτε να του κατεβάσει τα χέρια για να μην εκτελέσει, ούτε να αποφύγει το φάουλ. Το δεύτερο τον Κερκυραίο Σέντερ. Εύστοχη και η βολή από τον Ντέιβις. 44-39. Τελευταίο λεπτό πλέον για το πρώτο μισό. Διαμαντίδης. Μέχρι μέσα και βγάζει ελεύθερο τρίποντο κατά του Τσαρτσαρί. Ο Τσαρτσαρής, ο οποίος την επιστρέφει στον αρχηγό και βέβαια γίνεται το λάθος. Γιατί ο Διαμαντίδης βρισκόταν στη γωνία, δεν είχε επιλογή. Από το σημείο στο οποίο βρισκόταν. Στη θέση του Σκορβίλη επιστρέφει ο Λάσμε και ο Μπάνκς στη θέση του Μπράμος. Για αυτά τα τελευταία 50 δευτερόλεπτα του ημιχρόνου. Νέο φάουλ από τον Μπάνκς στο μαρκάρισμα του Βλάνινιτς και βολές για τον Κράτη. Το μπόνους των βολών που το έχει εκμεταλλευτεί μάλλον καλύτερα η Χίμκι σε αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο. Αλλά και ο Μπάνκς δείχνει να έχει παράπονα για τον τρόπο με τον οποίο κερδίζει τα φάουλ ο Βλάνινιτς. Καθώς όπως έδειξε, ο Κροάτης κλειδώνει το χέρι του αντιπάλου του για να πάρει το φάουλ. Το είδαμε νωρίτερα και με τον Διαμαντίδη να συμβαίνει. 2-2 από τη γραμμή για τον Πλάνινιτς. 46-39. Φτάνει στους 12 πόντους από τον Μπάνκς. Μπάλα εκτός καλαθιού. Και τελευταία επίδεση ολόκληρη ανήκει στη Χίμκι. Καθώς εδώ ο Αμερικανός δεν κατάφερε να σκοράρει. Πλάνινιτς. Πλάνινιτς που έχει φτάσει στους 14. Με 6 στις 8 βολές. Κρατά και την μπάλα απέναντι στον Διαμαντίδη. Στα 7 δευτερόλεπτα ξεκινά την προσπάθειά του. Πήγε για ένα ανάποδο lay-up. Εκεί βέβαια δεν ήταν εύκολα τα πράγματα. Ο Μασχούλης θα πετάξει την μπάλα πίσω από το κέντρο. Λίγο ακόμα ήθελε για να μπει ένα εντυπωσιακό καλάθι. Βέβαια στην λήξη του ημιχρόνου. Και από αυτό το σημείο είναι άδικο ακόμη για να καταγραφεί στην στατιστική ένα τέτοιο σουτ. Το σκορ λοιπόν για το πρώτο ημίχρονο είναι στο 46-39. Παναθηναϊκός, ο οποίος βρέθηκε πίσω με 21-14 στο ημίχρονο. Βλέπετε τα παράπονα του Πεδουλάκη για τα φάουλ που κερδίζει ο Πλάνινιτς. Το δεύτερο δεκάλεπτο έληξε ισόπαλο 25-25. Ο Παναθηναϊκός που κατάφερε να προηγηθεί και με ένα πόντο μπροστά. Όμως βλέπετε εδώ τον Σκορτσιανίτη να κουτσένει καθώς πηγαίνει στα αποδυτήρια. Έχει τεθεί knockout από το παιχνίδι. Και το χειρότερο είναι ότι χτύπησε στο σημείο που αντιμετωπίζει πρόβλημα, στο αριστερό πέλμα δηλαδή. Βλέπετε τα συγκεντρωτικά στατιστικά. 5 στα 8 τρίποντα για τους Ρώσους, με τον Βιάλτσεφ να ξεχωρίζει. Από εκεί πέρα 17-8 τα rebounds για την Χίμκι. Ένα σημείο το οποίο θα πρέπει να προσέξει ο Παναθηναϊκός, και διψήφιες assist, διψήφιες τελικές πάσες. Άλλο ένα σημείο στο οποίο θα πρέπει να δουλέψει καλύτερα η ελληνική ομάδα. Παρ' όλα αυτά, το μείον 7 του πρώτου ημιχρόνου αφήνει ανοιχτές εκκρεμότητες για το δεύτερο. 46-39 για το πρώτο μισό. Σύντομη διακοπή για 10 περίπου λεπτά και επανερχόμαστε εδώ στην παγωμένη Μόσχα. Κυρίες και κύριοι, και πάλι στην Μόσχα, εδώ που οι δύο ομάδες, η Χίμκι και ο Παναθηναϊκός, προθερμαίνονται εν ώψη του δεύτερου ημιχρόνου. Το σκορ από το πρώτο μισό είναι στο 46-39. Ο Παναθηναϊκός, που συνεχίζει χωρίς τον Σοφοκλή Σορτζανίτη, πόνεσε το αριστερό πέλμα του, εκεί που αντιμετωπίζει πρόβλημα δηλαδή με το που μπήκε στο παιχνίδι, και ήδη έχει φορέσει έναν ειδικό νάρθηκα και δεν προθερμαίνεται παρά μόνο παραβρίσκεται στον πάγκο της ομάδας. 46-39 με τον Στεφάν Λάσμε να κάνει μέχρι στιγμής εκπληκτικό παιχνίδι. Είναι στους 12, έχει περάσει το μέσο όρο του, καθώς σκοράρει 9 πόντους ανά αγώνα. Από την άλλη πλευρά όμως, σε εκπληκτική κατάσταση, ο Ζόραν Πλάνινιτς, που έχει σκοράρει 14 πόντους, είναι ο παίκτης που έχει κάνει τη μεγαλύτερη ζημιά από την πλευρά της Χίμκι στο Παναθηναϊκό. Χίμκι που σουτάρει
με πολύ καλό ποσοστό στα τρίποντα. 2 στα 2 από τον Γέγκορ Βιάλτσεφ, 2 στα 3 από τον Kelvin Rivers, τον Casey Rivers και 1 στο 1 από τον Βιτάλη Φριτζόν. 46-39, μια σύντομη διακοπή πριν από την έναρξη της τρίτης περίοδου. Αμερική. Προεδρικές εκλογές. Η κούρσα είναι σκληρή, οι αντίπαλοι αμήλικτοι και το αποτέλεσμα κρίνεται από έναν άνθρωπο που δεν δίνει δεκάρα. Imagine, on this man's shoulders stands the future of the free world. Remind me again who's running. Κέβιν Κόστνερ, ο κύριος κανένας. I've got a delivery for Bud Johnson. From who? From everyone. Μερικές φορές χρειάζεται ο κανένας για να γίνεις κάποιος. Ο κύριος κανένας. Αυτή την Κυριακή στις 10:30 το βράδυ στην ΕΤΕΝΑ. Και πάλι στην παγωμένη Μόσχα, το σκορ στο 46-39, σε μισό λεπτό θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο ανάμεσα στην Χίμκι και τον Παναθηναϊκό. Την ίδια ώρα γίνεται ένα μεγάλο ντέρβι στην Κωνσταντινούπολη. Πόντο με πόντο, μόλις η Φενέρμπαχτσε κατάφερε να πάρει ένα προβάδισμα 5 πόντων, 49-44 απέναντι στην Καντού, το αξιόμαχο σύνολο του Τρινκέρι. Και από αυτό το παιχνίδι, αλλά και από τον αγώνα που παρακολουθείτε εδώ από τα περίχωρα της Μόσχας, θα κρυφτεί η τελική κατάταξη στον όμιλο, δηλαδή σε ποιον όμιλο θα συνεχίσουν οι ομάδες. Ο Παναθηναϊκός που με νίκη, όπως και να έχει, θα καταταχθεί πρώτος, ενώ με ήττα πηγαίνει στην τρίτη θέση. Αυτός είναι ο Ζόραν Πλάνινιτς, ο μεγάλος πρωταγωνιστής μέχρι στιγμής από την πλευρά της Χίμκι. Και από την άλλη Στεφάν Λάσμε. Βλέπετε τα στατιστικά του, 6 στις 9 βολές, 3 στα 4 δίποτα. Το δεύτερο ημίχρονο, το οποίο ξεκινά με τον Μάρκους Μπάνκς να οργανώνει την επίθεση του Παναθηναϊκού. Τσαρτσαρής, Λάσμε, Μπράμος και Διαμαντίδης. Οι 5 για τον Αργύρη Φεδουλάκη. Διαμαντίδης, ο οποίος πήγε σε μια εξεζητημένη προσπάθεια. Στην λήξη των 24 πλέον ο Λάσμε θα ευστοχίσει, σώζει την επίθεση του Παναθηναϊκού. 46-41. Φτάνει στους 14 και τώρα η Χίμκι με τον Πλάνινιτς και τον Φριτζόν, ο Γκουστίν, Ντέιβις και Μόνια, οι υπόλοιποι της πεντάδας για τον Ρήμας Κουρτινάιτης. Είδατε νωρίτερα πως σκόραρε ο Λάσμε και τώρα ο Ντέιβις που απαντά καθώς πήρε την θέση από τον Τσαρτσαρή. Φτάνει και αυτός στους 11 πόντους, σε δυσύχρο δηλαδή αριθμό. 48-41. Διαμαντίδης. Μπάνκς πάνω το Φριτζόν, παίρνει το φάουλ. Μπάνκς, ο οποίος πηγαίνει σε μια πολύ γρήγορη σταυρωτή ντρίμπλα, και όταν το κάνει αυτό, μέχρι στιγμής δεν έχει υπάρξει παίκτης της Χίμκι να μην υποπέσει στο φάουλ. Διαμαντίδης, κεφάλι για τον Μάρκους Μπάνκς. Το κλέψιμο από τον Μόνια, ο οποίος θα πετύχει το καλάθι. Αυτό είναι το πρώτο του για το παιχνίδι. Όχι, φτάνει στους 4. Το δεύτερο καλάθι για τον Μόνια που είχε 0 στα 2 τρίποντα, αλλά έχει μοιράσει και 3 ασίστ στο πρώτο μήχρονο. 50-41 η Χίμκι στο συν 9 για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Μπράμος. Τσαρτσαρής για τον Λάσμε. Ολοκληρώνονται τα 24 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι ένα από τα λάθη που δεν αρέσουν στους προπονητές. Ντέιβις. Το στόπ από τον Λάσμε σε μια εντυπωσιακή φάση. Και τώρα ο Μπάνκς για τον Παναθηναϊκό. Πρώτη τρίπλα πάνω στον Πλάνινιτς. Πολύ γρήγορος. Νέο σούτ από τον Λάσμε. Όμως από τη στιγμή που έκανε την προσποίηση δεν κατάφερε κάτι καλό. Έπρεπε να εκτελέσει άμεσα ο Καπονέζος. Πεδιλάκης που ζητάει φάουλ πάνω στον Μπάνκς.
Ο ένας προπονητής που τα λέει εκεί με τους διαιτητές. Μόνια. Φριτζόν. Μέχρι μέσα βγάζει την έξτρα πάσα. Τελικά το ελεύθερο τρίποντο από τον Μόνια. Ούτε πάλι. 0-3. Το ριμπάουντ από τον Λάσμε. Διαμαντίδης προσπαθεί να τρέξει. Και τελικά βγάζει την φάση καθώς παίρνει για το φάουλ. Όχι. Νομίζω ότι υπήρχε φάουλ. Άκουσα για ένα σφύριγμα. Δεν υπάρχει τελικά φάουλ. 50-43 από τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Κοιτάξτε. Αλλά ο Φριτζόν θα απαντήσει την ώρα που εσείς βλέπατε στο replay. Το σκορ στο 52-43 φτάνει στους 9. Banks. Λάσμε. Το φάουλ από τον Μόνια πάνω στο Διαμαντίδη. Καθώς μαρκάρει, ο Διαμαντίδης διαμαρτύρεται και για αγωνίες που τρώει από τον Μόνια. Εδώ νωρίτερα το καλάθι που χάσατε. Ακόμη ένα στην πίσω ζώνη άμυνας του Παναθηναϊκού. Μόνια το κάρφωμα μετά την πάσα του Αγκουστίν. Και βέβαια μέσα στο time out από τον Αργύρη Πεδουλάκη, καθώς η άμυνα των Πρασίνων έχει απορριθμιστεί σε αυτές τις τελευταίες φάσεις. Δέχεται καλάθια που δεν θα έπρεπε. Το σκορ στους 11, 54-43. Θα πούμε περισσότερα μετά από αυτή τη διακοπή για το time out της ελληνικής ομάδας. Επιστρέψαμε και πάλι στην Μόσχα. Η Χίμκι προηγείται 54-43. Έχουμε διανύσει 3 λεπτά και 23 δευτερόλεπτα στο δεύτερο ημίχρονο. Οι παίκτες του Κουρτινάιδης που μέχρι στιγμής είναι πιο αποτελεσματικοί και συγκεντρωμένοι. Από την άλλη πλευρά οι παίκτες του Παναθηναϊκού που μπήκαν στον αγώνα με ελλειπή προετοιμασία, ελλειπές ζέσταμα. Ελαίο του αφόρητου κυκλοφοριακού προβλήματος που υπάρχει στη Ρωσική πρωτεύουσα. Έκαναν παραπάνω από 2 ώρες στο πούλμαν μέσα. Τελευταίες φάσεις με το κάρφωμα του Μόνια που πήγε το σκορ στο συν 11 για τους Ρώσους. Και τώρα Διαμαντίδης μετά το time out του Πεδουλάκη. Φάουλ πάνω στο Μασιούλης. Από τον Μόνια. Η μπάλα θα βρεθεί από την τελική γραμμή από τον Μπράμος. Πάρει την μπάλα από τον Διαμαντίδη και πάλι. Μασφίλης. Το τρίποδο από τον Μπράμος είναι εύστοχο. Ο Μάικ Μπράμος 54-46. Φτάνει στους 4 πόντους. Κοιτάξτε εδώ την εκτέλεσή του. Ένα παίκτη στον οποίο βασίζει πάρα πολλά το τεχνικό επιτελείο του Παναθηναϊκού. Και κυρίως τη σταθερότητα της απόδοσης. Επιθετικό φάουλ τώρα από τον Ντέιβις πάνω στον Λάσμε. Ο Αμερικανός που έπαιξε με τους ώμους του και μια αγωνία έφυγε στο πρόσωπο του Καπονέζου. Τρίτο φάουλ για τον Ντέιβις, τον 2-11. Και νέα επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Μασιούλης. Με αντίπαλο τον Ρίβερς που έχει 3 φάουλ. Θα τον πάει κοντά στο καλάθι και θα εκτελέσει. Η κοινή λογική μίλησε σε αυτή την επίθεση του Παναθηναϊκού. 54-48 το αποτέλεσμα. Η μείωση του σκορ στους 6. Φάουλ τώρα από τον πάγκο στον Πλάνινιτς. Ο Πλάνινιτς που έρχεται από προβλήματα στη μέση, απουσίασε από παιχνίδια της Χίμκι, αλλά φαίνεται να βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση. Αγκουστίν. Πλάνινιτς. Ο Μπράμος πάνω στον Κράτη. Θα πάρει το σουτ. Είναι άστοχο. Πεσμένος. Ο Μασούλης θα κερδίσει την μπάλα και θα δώσει την επίθεση στο Παναθηναϊκό. Τώρα ο Αντιπάγκο. Διαμαντίδης. Παναθηναϊκός ο οποίος
Αν σκοράρει θα έχει επιστρέψει στο μισό 11, αλλά επιθετικό φάουλ. Από τον Άντι Πάγκο. Όχι, από τον Λάσμε τελικά. Και μάλιστα είναι το τρίτο για τον Καπονέζο. Εξέλιξη που σίγουρα δεν αρέσει το Πεδουλάκι. Ντέιβις πάει να πάρει το τέταρτο φάουλ από τον Λάσμε. Τελικά θα σκοράρει με αυτό το δεξί ραβερσέ. 56-48. Είδατε και σε επανάληψη Διαμαντίδης. Ο Πάγκος στην περιφέρεια για ακόμη μια φορά. Μασχούλης. Για μια φάση επιπλέον έφερε τον Rivers κοντά στο καλάθι και πήρε το φάουλ τελικά. Είναι το τέταρτο από τον Davis, όχι από τον Rivers. Και αυτό σίγουρα είναι ένα πρόβλημα για τον Κουτσινάιτης. Μασχούλης όμως χάνει την πρώτη βολή. Ο Νίλσεν ετοιμάζεται για να ξαναπεράσει στον αγώνα στη θέση του Davis. Εύστοχη η δεύτερη βολή του Λιθουανού. 56-49, μειώνει ο Παναθηναϊκός. Και η αλλαγή για τον Αργύρη Πεδουλάκη. Ο Κώστας Τσαρτσαρής στη θέση του Λάσμε. Είπαμε και νωρίτερα ότι τα τρία φάουλ δεν άρεσαν καθόλου στον Έλληνα τεχνικό. Το παιχνίδι του ξανάρχισε. 4,5 λεπτά για το τρίτο δεκάλεπτο. Πλάνινιτς. Γρήγορη είναι αλλαγή της μπάλας και το τρίποντο από τον Εφριτζόν είναι άστοχο. Rebound ποιος? Παλεύει ο Τσαρτσαρής. Τζάμπολ λένε οι διαιτητές, καθώς ο Τσαρτσαρής έγινε σάντουιτς εκεί από τον Ντέιβις και τον Αγκουστίν. Από τους δύο ψηλούς δηλαδή της Κίμκι. Τι λέει το βελάκι? Από εδώ που είμαστε δεν μπορούμε να πούμε. Η επίδεση είναι της Κίμκι. Βλέπετε νωρίτερα το πάθος του Έλληνα forward. Δεν άφησε την μπάλα να φύγει. Κρεσιμί Λόντσαρ και πάλι στο παρκέ για τους αγιπεδούχους. Φριτζόν. Σε μια από τις κλασικές κινήσεις του, να βγει από τα σκριν δηλαδή και να κάνει το σουτ και το φάουλ τώρα από τον Τσαρτσαρή όπως λέμε. Ο Τσαρτσαρής ο οποίος διαμαρτύρεται για φάουλ του Λόντσαρ. Είναι το τρίτο προσωπικό για τον Έλληνα forward center. Rivers. Παναθηναϊκός που έχει τον πόνους των βολών, ενώ έχει κάνει τρία ομαδικά φάουλ σε αυτό το δεκάλεπτο. Το κόψιμο από τον Πάγκο στην προσπάθεια του Casey Rivers. Διαμαντίδης. Για τον Μασχούλη στο ανάποδο lay-up είναι άστοχο υπό την πίεση του Αγκουστίν. Και το φάουλ από τον Τσαρτσαρή, τέταρτο. Μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Στη θέση του ο Στεφάν Λάσμε. Παναθηναϊκός που δείχνει να ξεμένει από ψηλούς. Αγωνίζεται χωρίς να σοφοκλήσει ο Τζανίτη, ο οποίος πόνεσε στο αριστερό πέλμα του στην πρώτη φάση που αγωνίστηκε στο παιχνίδι. Πλάνινιτς. Το κλέψιμο από τον Πάγκο, πολύ έξυπνο. Χαμηλά όταν ήταν η μπάλα, αλλά αυτή φεύγει πάνω στο κοντρόλ από τον Γιώνας Μασχούλης. Ο Παναθηναϊκός εκδήλωνε ευθυνδιασμό, αλλά γι' αυτό και το σκυμμένο κεφάλι από τον Λιθουανό. Μια χαμένη ευκαιρία για τους πράσινους. Βλέπετε εδώ τι ακριβώς συνέβη. Και τα νεύρα βέβαια για τον Γιώνας Μασχούλης. Τώρα εδώ 3 δευτερόλεπτα από τον Λόντσαρ και τεχνική ποινή στο Στεφάν Λάσμε. Εδώ ένα σφύριγμα το οποίο μπορεί να κρίνει καταστάσεις στο παιχνίδι. Βέβαια οι διαιτητές αναφέρουν ότι είναι δεύτερη φορά που μιλάει ο Λάσμε. Δηλαδή τον είχαν προειδοποιήσει νωρίτερα. Στην προηγουμένη περίπτωση ζήτησε φάουλ για τον Λόντσαρ ότι του τραβάει τη μέση.
Διαμαρτυρίες από τον Αργύρη Πεδουλάκη, απόλυτα λογικές. Δηλαδή και οι αποφάσεις των διαιτητών πρέπει για αυτή ένα σημείο να σε βαδίζουν και με τη λογική του αγώνα. «58-49» από τις βόλες του Free Zone. Και νέα επίθεση για τη Χίμκι. Τώρα το επιθετικό φάουλ από τον Πλάνινιτς. Ο Διαμαντίδης, πολύ πυρός, ήξερε πώς να πάει πάνω στον Κροάτη και να πάρει το φάουλ. Ο Δουλάκης δείχνει το σύστημα 3 πάνω δηλαδή. Για να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό. Διαμαντίδης. Προσπαθεί να αποστάρει Μασκούλης απέναντι στο Rivers. Αλλά είναι μακριά από το καλάθι. Το τρίποντο από τον Διαμαντίδη είναι εύστοχο από τον αρχηγό. 58-52. Διαμαντίδης που φτάνει στους 7 πόντους με 1 στα 4 τρίποντα. Το πρώτο εύστοχο για το σημερινό παιχνίδι. Πλάνινιτς. Λάθος στη συνεργασία του με τον Αγκουστίν. Νέα επίθεση για την ελληνική ομάδα. 58-52. Στα 2 λεπτά και 43 δευτερόλεπτα πριν να κλείσει η τρίτη περίοδος. Αμέσως το time out από τον Ρήμας Κουρτινάιτης, καθώς θέλει να ανακόψει το momentum το οποίο ήταν για τον Παναθηναϊκό. Θα δούμε αν θα συνεχίσει να είναι στο πλευρό της ελληνικής ομάδας μετά το time out. Ο Παναθηναϊκός έχει μειώσει στους 6 πόντους, έχει και την μπάλα στην κατοχή του. 2 λεπτά και 43 δευτερόλεπτα πριν κλείσει η τρίτη περίοδος του αγώνα κόντρα στην Χίμκι. Ο Κουρτινάιτης προσπάθησε με το time out που πήρε να διορθώσει ορισμένα πράγματα που έβλεπε στην ομάδα του και κυρίως να ανακόψει το ρυθμό της ελληνικής ομάδας. Για να δούμε αν τα κατάφερε. Διαμαντίδης. Και πάλι προσπαθεί να αποστάρει ο Μασκούλης. Όμως η μπάλα παραμένει στα χέρια του αρχηγού που σηκώνεται και πάλι για 3 και ευστοχή για ακόμη μια φορά. 58-55 από τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Έχει έρθει η ώρα για να μιλήσει. Πλάνινιτς. Ο Παναθηναϊκός έχει μειώσει στους 3. Προσπαθεί να απαντήσει αλλά δεν τα καταφέρνει. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό καθώς ο Λόντζαρ τη μάζεψε εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Λόντζαρ που έχει μείνει στα χαμηλά μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Διαμαντίδης. Σε ακόμη μια προσωπική προσπάθεια, παραλίγο να κάνει τον goal foul, τελικά παίρνει τις βολές από το foul του Free Zone. Διαμαντίδης ο οποίος διατήρησε ένα χαμηλό προφίλ στα 25 λεπτά του αγώνα. Από εκεί πέρα όμως γνωρίζει ότι έρχεται το χρονικό σημείο για να αναλάβει και ο ίδιος προσπάθειες για να πάρει στις πλάτες του το Παναθηναϊκό. Έχει δικαίωμα και για μία ακόμη βολή. Ο Παναθηναϊκός από το μείον 11 μειώνει το σκορ στον 1 πόντο. Κάτι λιγότερο από 2 λεπτά πλέον στην τρίτη περίοδο. 58-57. Με το Διαμαντίδη να φτάνει στους 12 πόντους. Λόντσαρ. Πλάνινιτς. Casey Rivers. Έχει χάσει το ρυθμό του και τώρα τα βήματα από το Πλάνινιτς, η απόδοση του οποίου έχει γνωρίσει μια καθίζηση στο δεύτερο ημίχρονο. Δείχνει να έχει κουραστεί, δεν έχει το καθαρό μυαλό που είχε στο πρώτο μισό. Όπως και να έχει πάντως η μπάλα παραμένει στα χέρια του Παναθηναϊκού, ο οποίος έχει τη δυνατότητα αν σκοράρει να περάσει μπροστά. Μπράμος για 3, είναι άστοχο το σουτ, φάνηκε εξ αρχής. Καθώς σούταρε στη δική μας ευθεία, Πλάνινιτς προσπαθεί να τρέξει, θα κάνει ακόμη ένα λάθος όμως. Η μπάλα στα χέρια του Μασκούλης. Και νέα επίθεση για την ελληνική ομάδα. Διαμαντίδης για τον Λάσμε. Φάουλ. Όχι, τελικά κόψιμο κανονικό. Χωρίς φάουλ λένε οι διαιτητές.
και ο Στεφάν Λάσμε στις βολές, με τον Αφρικανό να έχει 6 στις 9 και 7 στις 10 τώρα και να φτάνει τους 15 πόντους. Είναι ο πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης, καθώς από την άλλη πλευρά ο Πλάνιτς έχει 14 και αυτή μέσα 8 στις 11, στους 16 πόντους ο Λάσμε και ο Σκορδίλης αυτή τη στιγμή μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε ξανά στην Ρωσία, εκεί όπου περιγράφει ο Γιάννης Νάτου. Συνεχίζουμε τη μετάδοση από το στούντιο της ΕΡΤ. Έχει τελειώσει ο χρόνος επίθεσης για την Χίμκι. Η μπάλα όμως είναι ξανά για τους γηπεδούχους, καθώς έφυγε έξω από χέρια παικτών του Παναθηναϊκού. Ο Πάνκο μοιάζει να μην έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Οι διαιτητές συνεννοούνται. 2,1 δευτερόλεπτα ακόμη για την ολοκλήρωση της τρίτης περίοδου. Και ο Αργύρης Πεδουλάκης στον πάγκο δείχνει την άμυνα που θα παίξει η ομάδα του για αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Με τον Βιάλτσεφ να επαναφέρει. Πιέζεται από τον Διαμαντίδη πάνω στη γραμμή. Ο Ρίβερς ελευθερώνεται έξω από τη γραμμή. Μπάλα όμως στο σίδερο. 61-59 η διαφορά στους 2. Και ενώ ολοκληρώνεται το τρίτο δεκάλεπτο με τον Παναθηναϊκό να έχει επιστρέψει για τα καλά, βλέπετε και το σκορ στα 3 δεκάλεπτα, 21-14, 25-25 και 15-20. Ο Παναθηναϊκός ήταν καλύτερος σε αυτό το τρίτο δεκάλεπτο, περιόρισε την επιθετική δράση κυρίως του Πλάνινιτς, ο οποίος είχε βρει ελεύθερους διαδρόμους μέχρι εκείνη τη στιγμή και από εκεί και πέρα κατάφερε να μπει ξανά στην αναμέτρηση. Κυρίες και κύριοι, μετά από αυτό το μικρό τεχνικό πρόβλημα και πάλι έχετε τον ήχο από την παγωμένη Μόσχα. Έχει ολοκληρωθεί η τρίτη περίοδος, το σκορ στο 61-59 για τη Χίμκι. Τα πάντα είναι ανοιχτά και τα πάντα θα κρυφθούν για αυτόν τον αγώνα. Στο τέταρτο δεκάλεπτο, ο Παναθηναϊκός, ο οποίος για ακόμη ένα βράδυ είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικός, παίζει στα έσια τους Ρώσους μέσα στο σπίτι τους. Και οι cheerleaders που δίνουν το show τους στη διάρκεια της ανάπαυλας. Άλλα 10 λεπτά, 61-59 μπροστά η Χίμκι. Με τον Πλάνινιτς πρώτο σκόρερ που έχει 14, ο Ντέιβις 13 και ο Φριτζόν 11 από την άλλη πλευρά. Ο Παναθηναϊκός έχει τον Στεφάν Λάσμε με 16, στους 12 ο Διαμαντίδης έχει ανέβει και στους 11 ο Μασκούλης. Αυτοί είναι οι παίκτες που τραβούν το σκορ για την ελληνική ομάδα που έχει και την πρώτη επίθεση για την τέταρτη και τελευταία περίοδο. Διαμαντίδης. Ο Σκορδίλης που έχει ξεκινήσει την πεντάδα του Παναθηναϊκού σε αυτό το δεκάλεπτο. Και πάλι Διαμαντίδης. Μπράμος. Μασούλης θα χάσει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Άρα ένα κακό κοντρόλ για τον Λιθουανό. Και η Ρίβερς μέχρι το τέλος. Όχι, δεν θα τα καταφέρει. Μάχη για το rebound. Σώζε Μασούλης, αλλά η μπάλα στα χέρια του Casey Ρίβερς και νέα επίθεση για τη Χίμκι. Αμέσως σηκώνει τον Τσαρσαρή. Ο Αργύρης Πεδουλάκης παρά τα 4 φάουλ. Η εμπειρία του λέει πολλά σε τέτοιου είδους παιχνίδια. Βιάλτσεφ. Μέχρι μέσα θα κάνει βήματα ασφαλώς. Θα έχουν δει οι διαιτητές. Εκεί δέχτηκε κάποιο χτύπημα από τον Μπράμος. Ο Έλληνας forward του ζήτησε συγγνώμη. Το 61-59 παραμένει. Οδηγεί σε έντονο ύφος του Πεδουλάκη του Σκορδίλη και ο Διαμαντίδης. Μαστούλης. Πάγκο. Το σκριν από τον Τσαρσαρή στο Διαμαντίδη. Προσποιείται και βάζει το καλάθι ο Δημήτρης Διαμαντίδης, έχοντας τον Πλάνινιτς πάνω του. 61-61 ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει. 8 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα ακόμη για τη λήξη του αγώνα. Σε επανάληψη το καλάθι για τον Διαμαντίδη που φτάνει στους 14. Λόντζαρ. Τώρα στον Μασούλης θα πάρει το φάουλ, θα βάλει και το καλάθι.
Μασούλης, ο οποίος διαμαρτύρεται και νομίζω δικαιολογημένα. Το καλάθι όχι, από το replay φαίνεται ότι έπρεπε να μετρήσει τελικά. Εύστοχη και η βολή από τον Chris Miglonchar. 64-61 μπροστά η Χίμκι. Το παιχνίδι το οποίο έχει πάρει μια άγρια ομορφιά. Μασούλης για τον Μπράμος, θα φύγει και από τα δικά του χέρια η μπάλα. Νέο λάθος για τον Παναθηναϊκό. Σε αυτές τις τελευταίες φάσεις ο Διαμαντίδης με ένα χειροκρότημα προσπαθεί να εμψυχώσει τους παίκτες του. Παρατηρήσεις στον Πεδουλάκη ότι την επόμενη φάση που θα υπάρξει διαμαρτυρία θα υπάρξει και τεχνική ποινή. Η ένταση όμως είναι δεδομένη στον αγώνα. Λόντσαρ θα αστοχίσει το χουκ υπό τον ίσιο του Κώστα Τσαρτσαρή. Νέα ελληνική επίθεση. Διαμαντίδης για τον Πάγκο, ο οποίος δίστασε να σουτάρει. Διαμαντίδης, Μασούλης, το φάουλ από τον Λόντσαρ, λένε οι διαιτητές. Πρώτο φάουλ για τη Χίμκι σε αυτή την τέταρτη περίοδο, ένα έχει και ο Παναθηναϊκός. Επαναφορά από τον Μπράμος. Παραλίγο το λάθος, αλλά το χέρι του Φριτζόν βγάζει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Άλλα 10 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό για να εκδηλώσει επίθεση. Διαμαντίδης παίρνει το σκριν από τον Πάγκο και επιστρέφει την μπάλα. Το μικρό βάσιμο και το καλάθι από τον Άντι Πάγκο. 64-63. Με τον μπάσιμο ένιωσε πιο σίγουρος για να εκτελέσει. Φριτζόν, Πλάνινιτς, ο Τσαρτσαρής πάνω στο Λόντσαρ. Ο Λόντσαρ που δεν προσέγγισε στο καλάθι, αν και ο Τσαρτσαρής είχε 4 φάουλ, προτίμησε να τραβηχτεί προς τα πίσω, να σουτάρει και να στοχίσει. Μασούλης μέχρι μέσα, παίρνει το φάουλ από τον Αγκουστίν, έχει δικαίωμα για βολές. Και αν ευστοχίσει αυτός ο Παναθηναϊκός θα περάσει μπροστά. Στα 7 λεπτά και 11 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Δεύτερο φάουλ από τον Τζέιμς Αγκουστίν. Και ο Λόντζαρ στον Πάγκο. Στη θέση του ο Ντέιβις με 4 φάουλ και αυτός. Ο Άντι Πάγκο νωρίτερα. Σκόραρε για το Παναθηναϊκό. Τώρα είναι η σειρά του Γιώνας Μασούλης από τη γραμμή. Η πρώτη είναι εύστοχη. Στον άλλον αγώνα στα μεταξύ στην Κωνσταντινούπολη. 5 λεπτά πριν από τη λήξη η Φενέρ προηγείται 72-65%. Άστοχη η δεύτερη, ριμπάουντ από ποιον? Τελικά μακρινό από τον Μόνια. 64-64. Ισόβαλες οι δύο ομάδες στα 7 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Μόνια. Το κλέψιμο από τον Διαμαντίδη στην πάσα προς τον Πλάνινιτς. Για τον Πάγκο το passing game. Διαμαντίδης μέχρι μέσα θα βγάλει, όχι τελικά. Η διαρκής αναζήτηση της έξτρα πάσας για τους παίκτες του Παναθηναϊκού οδηγεί σε επίθεση 13 δευτερολέπτων. Η επαναφορά από τον Μπράμος. Φάουλ από τον Πλάνινιτς. Το τρίτο για τη Χίμκι. Σε αυτό το τέταρτο δεκάλεπτο. Τρίτο και για τον Κράτη. Βήματα τώρα από τον Διαμαντίδη. Λένε οι διαιτητές. Η επίθεση ανήκει στην Χίμκι. Σκορ ισόβαλε 64 όλα. Πλάνινιτς. Αγκουστίν. Φριτζόν. Υποπίεση και τελικά το φάουλ του Μπράμος.
Μπράμος, ο οποίος πήγε να μιλήσει, του φώναξε ο Πεδουλάκης ότι δεν πρέπει να το κάνει, γιατί πλέον έχει δεχθεί προειδοποίηση ο Παναθηναϊκός ότι θα υπάρξει τεχνική ποινή σε περίπτωση διαμαρτυρίας. Ο Διαμαντίδης εξηγεί στο διαιτητή ότι ντρίμπλαρε, αλλά δέχεται την εξήγησή του. Ο Φριτζόν δεν λαθεύει από τη βολή. 66-64 μπροστά και πάλι οι Ρώσοι. Διαμαντίδης. Μπράμος. Απελευθερώθηκε και στάρει για 3. Η μπάλα μπήκε και βγήκε. Rebound από τον Αγκουστίν. Πλάνινιτς. Μόνια. Φριτζόν. Το φάουλ είναι από τον Μπράμος. Δεν υπάρχει συνέχεια στη φάση. Το τρίτο ομαδικό φάουλ και για τον Παναθηναϊκό. Πεδουλάκης σηκώνει τον Λάσμε που είναι με 4 φάουλ. Καθαρή παράβαση νωρίτερα για τον Μπράμος. Έξω ο Τσαρτσαρής, αλλά και ο Μπράμος, καθώς περνά στον αγωνιστικό χώρο και ο Μάρκους Μπάνκς μετά από αρκετή ώρα. Με όλα τα όπλα πλέον και οι δύο προπονητές πάνω στο παρκέ. Νωρίτερα άσχετο τριβόδο από το Μόνια. Σήμερα δεν του έχουν πάει. Έχει ευστοχίσει μόλις ένα. Μπάνκς. Πάγκο. Διαμαντίδης. Πάγκο. Πάσα στη γωνία, το Μασκούλη. Στο τρίποντο είναι εύστοχο από τον Γιώνας Μασκούλη. Σε ένα πάρα πολύ δύσκολο σουτ. Ζητάει και το φάουλ από τον Μόνια. Οι διαιτητές του το αρνήθηκαν. 67-66 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Πλάνινιτς απαντά για 2. 68-67. Όλα αυτά 5 και 20 πριν να λήξει ο αγώνας. Εδώ Ζωράν Πλάνινιτς. Πλέον έχει έρθει η ώρα για τις μεγάλες προσωπικότητες να μιλήσουν. Φάουλ από τον Φριτζόν. Τέταρτο για την Χίμκι. Συνεπώς από εδώ και πέρα, όποιο φάουλ κερδίζει ο Παναθηναϊκός τον οδηγεί στη γραμμή των ελευθέρων βολών. Και ο Casey Rivers στον αγωνιστικό χώρο. Στη θέση του Φριτζόν. Ο οποίος αποβάλλεται με 5 φάουλ. Εδώ βλέπετε το 5ο φάουλ του Φριτζόν. Μπάνκς. Μέχρι μέσα παίρνει φάουλ από τον Ντέιβις. Το 5ο και για τον Αμερικανό, ο οποίος αναρτήρεται ότι έχει την μπάλα στα χέρια του. Του πήρε την μπάλα από τον Μπάνκς, από τον compatrioti του. Πλην όμως πήρε μαζί και τα χέρια του. Ξαναδούμε εδώ σε επανάληψη. Ο Μπάνκς, ο οποίος δείχνει να επιζητά το φάουλ από τον Ντέιβις. Είδατε τι ακριβώς συνέβη. Δικαίωμα για 2 βολές στον Μάρκους Μπάνκς. Μέσα η πρώτη. Ο Μπάνκς που αυτό που έχει δείξει μέχρι στιγμής, όπως λένε οι προπονητές του Παναθηναϊκού, είναι ότι δεν κρύβεται στα δύσκολα. Είναι ικανός για να πάρει αποφάσεις στην ώρα που καίει η μπάλα. Και γι' αυτό άλλωστε ο Αργύρης Πεδουλάκης τον έριξε στον αγωνιστικό χώρο στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Ο Παναθηναϊκός και πάλι μπροστά με 69-68. Πλάνινιτς. Ρίβερς. Και πάλι ο Γράτης παίρνει το σπίνα από τον Λόντζα που συμπατριώτη του. Μόνια. Μέχρι μέσα πήγε για κάρφωμα μπροστά στον Λάσμε, αλλά εκεί ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ο Λάσμε που τραβήχτηκε, αλλά και μόνο ο όγκος του έκανε τον Μόνια να χάσει το κάρφωμα. Το κλέψιμο στο μεταξύ από τον Αγκουστίν. Κοινό λάθος από τον Παναθηναϊκό. Σε διαγώνια πάσα πάντως. Λόντζαρ. Το κλέψιμο από τον Πάγκο. Σφύριγμα δώρο για τη Χίμκι. Δεν υπάρχει φάουλ από τον Πάγκο. Η φάση έγινε ακριβώς μπροστά μας. Ήταν καθαρό το κλέψιμο. Βλέπετε σε επανάληψη. Βέβαια. Η εικόνα μιλάει μόνη της. Και η αντίδραση του Αντιπάγκο. 68-69. 68-69 μπροστά ο Παναθηναϊκός 4,5 λεπτά.
Time out και επαναρχόμαστε. Άλλα 4,5 λεπτά απομένουν εδώ στην έδρα της Χίμκι. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 69-68. Βλέπετε νωρίτερα ορισμένες φάσεις που δείχνουν ικανές για να κρίνουν τον αγώνα. Παρ' όλα αυτά έχουμε ακόμα αρκετό χρόνο για να δούμε ποιο στοιχείο θα είναι αυτό που θα καθορίσει την τελική έκβασή του. Νωρίτερα οι Ρώσοι πήραν ένα σύρριγμα δώρο από τους προπονητές και έχουν την μπάλα στην κατοχή τους. Νέα κατοχή λοιπόν για την Χίμκι του Ρήμας Κουρτινάιτης. Ο Αργύρης Πεδουλάκης γελάει καθώς μιλάει προς τους διαιτητές. Το παιχνίδι ξανάρχισε. Rivers. Παίζει με την τρίπλα, πάει μέχρι μέσα. Ο Λάσμερ θα σταματήσει, αλλά δεν τα κατάφερε. 70-69 από μια εντυπωσιακή ενέργεια του Casey Rivers. Πάγκο. Διαμαντίδης. Λάσμερ. Να αντίπαλο τον Ογκουστίν πλέον. Πάλι μπάλα για τον Λάσμερ, φάουλ από τον Πλάνινιτς. Δικαίωμα για βολές στον Καπονέζο forward center του Παναθηναϊκού. Τέταρτο φάουλ από τον Πλάνινιτς. Άλλο ένα και βγαίνει. Και αυτή λογικά θα είναι μια φιλοσοφία στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού για αυτά τα τελευταία 4 λεπτά. Γιατί ο Πλάνινιτς όσο και αν έχει χαμηλώσει τροφές στο δεύτερο επίχρονο, πάντα παραμένει μια μεγάλη προσωπικότητα. Άστοχη η πρώτη βολέα από τον Λάσμερ. ...8 στις 12 πλέον. Για ψηλό δεν είναι κακό το ποσοστό. Απλά καλό είναι να μπει η δεύτερη, όχι τελικά. Αλλά το rebound μετά από συλλογική προσπάθεια στα χέρια του Διαμαντίδη την έχασε μέσα από τα χέρια του. Το ίδιο σημαίνει και με τον Μόνια. Συγκράτησε την μπάλα, αλλά υπήρχε βασική υποψία βημάτων. Διαμαντίδης τραβάει τα μαλλιά του. Λόντσαρ. Φάουλ τώρα από τον Μασκούλης. Πέμπτο για τον Παναθηναϊκό. Βολές για τον Λόντσαρ. Έναν ψηλό που από το 2006 σε όποια ομάδα και να παίζει έχει διψήφιο αριθμό πόντων. Σκοράρει την πρώτη και φτάνει στους 4 που θα δώσουν το παιχνίδι. 71-69 η Χίμκι. Τώρα στους συν 3, 72-69. Banks. Νέο φάουλ από τον Rivers, λένε οι διαιτητές, και είναι το 5ο του. Αποβάλλεται από τον αγώνα. Όχι, το 4ο. Το θέμα είναι ότι οι παίκτες της Χίμκι δείχνουν να σημαδεύουν το λάθος για τις βολές. Κάποιες διαβουλεύσεις ανάμεσα στους διαιτητές. Και εδώ ο Καπονέζος. Που έχει πλέον 8 στους 13 από τη γραμμή. Κάτι συμβαίνει εκεί με τους διαιτητές. Πηγαίνουν και προς τη γραμματεία, πηγαίνουν να ενημερώσουν. Τώρα το τι ακριβώς συμβαίνει αναμένεται να δούμε. Προφανώς θέλει να παρακολουθήσει την τελευταία φάση.
Για να δει σε ποιον έγινε το φάουλ, για να δει σε ποιον θεώθηκε το φάουλ. Ποιος έκανε το φάουλ δηλαδή. Από ό,τι έκρινε είναι σωστή η απόφαση που πήραν αρχικά οι διαιτητές. Συνεχώς βολές για τον Στεφάν Λάσμε. Άσταση η πρώτη. Να λοιπόν ένα σημείο, ένα κομμάτι του αγώνα που μπορεί να αποδειχθεί καθοριστικό. Ο Λάσμας σωθεί στη δεύτερη. 0 στις 4, αλλά έχει επανάληψη όπως λένε οι διαιτητές. Καθώς οι παίκτες της Kim Ki βιάστηκαν να μπουν νωρίτερα μέσα στη ρακέτα. Σειρά του Κουρτινάιτης για να διαμαρτυρηθεί. Βλέπετε νωρίτερα, αλλά Ομόνοια είναι ξεκάθαρο πως μπήκε μέσα. Εύστοχη τώρα η βολή του Λάσμε. 72-70. Ο Παναθηναϊκός μειώνει στους 2. Με 1 στις 4 βολές του Στεφάν Λάσμε στις τελευταίες επιθέσεις του. Και πλέον πέφτουν κορμιά πάνω στο παρκέ. Πλάνινιτς. Μόνια. Πάει για το κλέψιμο ο Παναθηναϊκός και το ολοκληρώνει ο Πάγκο. Διαμαντίδης. Η μπάλα είναι στα ελληνικά χέρια. Στα 3 λεπτά και 9 δευτερόλεπτα που απομένουν στον αγώνα. Το οργανωτικό κομμάτι στον Μάρκους Μπάνκς. Διαμαντίδης. Έχει περάσει σε θέση 2 τώρα. Στη γωνία είναι ο Μπάνκς, ο οποίος κάνει μια περιστροφή, βγάζει την μπάλα για τον Μασιούλης. Το σουτ είναι άστοχο. Ριμπάντα ο Χιόν, παλεύει ο Λάσμε, τελικά ο Λόντσαρ βγαίνει νικητής. Δύο και 40 ακόμη. Πλάνινιτς για τον Ρίβερς. Είναι στα 4 φάουλ. Δικό μου λάθος νωρίτερα. Λόντσαρ. Πάει μέχρι μέσα. Φωνάζει για βήματα ο Πεδουλάκης. Τελικά οι παίκτες του κάνουν το κλέψιμο. Καθώς ο Λόντσαρ πήγε και μπλέχτηκε ανάμεσα σε 2 παίκτες του Παναθηναϊκού. Μπάνκς βρίσκει διάδρομο και πάει μέχρι μέσα. Το λέει από αριστερά με δεξί χέρι. 72-72. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει και πάλι. Μπάνκς ο οποίος παίζει με πρόβλημα στον αριστερό όμο. Πλάνινιτς. Σκόνονται για 3, είναι άστοχος. Την πάνω από τον Λόντσαρ όμως. Το κόψιμο από τον Διαμαντίδη και φάουλ λένε οι διαιτητές. Φάουλ το οποίο δεν φάνηκε σε μια πρώτη ανάγνωση να υπάρχει. Για να δούμε σε επανάληψη. Ούτε από εδώ φαίνεται καθαρά. Από όσα υποθέτουμε όμως ότι απέκρυψε ο Φακός, πρέπει να έχει δίκιο ο Έλληνας παίκτης. Οι βολές για τον Λόντσαρ. Μέσα για η δεύτερη, 74-72. Χίμκι που παίρνει τη βοήθεια και από τους φιλάθλους του. Βάνks. Διαμαντίδης. Πάνω του είναι ο Ρίβερς με 4 φάουλ. Το τρίποντο του Διαμαντίδη είναι άστοχο. Rebound, follow, όχι τελικά. Ο Λάσμε δεν τα κατάφερε. Η μπάλα στα χέρια του Πλάνινιτς. Μόνια. Βγαίνει από το σκριν ο Πλάνινιτς. Ο Γκουστίν. Ρίβερς, το τρίποντο. Ριμπάντα ο Χιόν, παλεύει ο Διαμαντίδης και την παίρνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του Λόντσαρ. Η ηρωική προσπάθειά του, γιατί η υψομετρική διαφορά ευνοούσε ασφαλώς τον κράτη. Διαμαντίδης. Βγάζει τον Λάσμε και το καλάθι από τον Καμονέζο. 74-74 από τον Στεφάν Λάσμε, ο οποίος αυτή τη φορά πήρε την μπάλα κοντά στο καλάθι και τελείωσε τη φάση. Τελευταίο λεπτό του αγώνα. 50 δευτερόλεπτα. Λόντσαρ. Το σκόρ ισόπαλο. Λάσμε πιέζει για το κλέψιμο. Μόνια. Πλάνινιτς. Πάνω του ο Μπάνκς. Για τον Λόντσαρ προσποίηση. Το στόβο από τον Ασιούλης. Και τελικά το φάουλ αθλητικό από τον Διαμαντίδη. Τι είδους σφύριγμα είναι αυτό?
Αντιαθλητικό για ποιο λόγο? Φάουλ, ναι. Η έκρηξη του Αργύρη Πεδουλάκη, ο οποίος αναγκάστηκε να καθίσει στον πάγκο του για να μην πάρει τεχνική ποινή. Replay δεν έχουμε δει. Η αλήθεια όμως είναι ότι ήταν ένα φάουλ στα όρια της νομιμότητας. Εντός ορίων. 2 βολές για τον Λόντσαρ. Και η μπάλα απ' έξω για την Χίμκι. Αυτό το αντιαθλητικό φάουλ στα 37 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του αγώνα. Υποδόριο χαμόγελο, ζωγραφισμένο στο πρόσωπο του Κουρτινάιτης. Η μπάλα παραμένει στα χέρια των παικτών του. Πλέον ο Παναθηναϊκός χρειάζεται μια καλή άμυνα. Να μην επιτρέψει στη Χίμκι να σκοράρει. Πλάνινιτς. Το παιχνίδι που έχει στοιχεία thriller. Λόντσαρ. Και πάλι ο Πλάνινιτς. Η επίδεση ξεκινά από τα χέρια του. Λόντσαρ θα χάσει το σούτ. Ριμπάδα ορκιών. Η μπάλα είναι για τη Χίμκι, σωστά. Τώρα σωστά. Τεχνική ποινή στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Τελευταία φάση βέβαια. Εδώ ειρωνικά χαμόγελα. Τεχνική ποινή, αλλά φαίνεται πως θα συνεχίσει ρήγματα υπέρ της Χίμκης αυτά τα τελευταία λεπτά, σε έναν αγώνα ο οποίος πηγαίνει πόντο με πόντο. Και νέα τεχνική και αποβολή για τον Αργύρη Πεδουλάκη. Δεύτερη τεχνική ποινή στον Έλληνα προπονητή, ο οποίος νωρίτερα έδινε συγχαρητήρια στο Διαμαντίδη για την άμυνα που έπαιξε και το φάουλ που έκανε. Με την δεύτερη τεχνική ποινή οι διαιτητές τον αποβάλλουν και βέβαια είναι αναγκασμένος να φύγει από τον πάγκο του ο Πεδουλάκης. Η αντίδρασή του τα λέει όλα. Ασφαλώς θα έχει να μας πει πολλά μετά την ολοκλήρωση του αγώνα ο Αργύρης Πεδουλάκης για τις τυχομηθείες που έχει με τους διαιτητές, με τους άρχοντες του παιχνιδιού. Η αλήθεια είναι όμως ότι, το είπαμε και νωρίτερα, οι διαιτητές λογικά πρέπει να σφυρίζουν και με τη ροή του αγώνα. Σύμφωνα με αυτή. Και η αποβολή του Έλληνα προπονητή σίγουρα δεν συνάδει με την εξέλιξη ενός ντέρμπι που αν μη τι άλλο ικανοποιεί τον κόσμο, ο οποίος θέλει να βλέπει τέτοιου είδους αγώνες. Πεδουλάκης ο οποίος δεν φεύγει από τη θέση του. Ο Λόντσαρ εκτελεί βολές, αλλά φαίνεται ότι το παιχνίδι έχει ολοκληρωθεί με νικήτρια τη Χίμκι. Μετά τις 2 βολές του Λόντσαρ θα εκτελέσει βολές και ο Ρίβερς. Μετά την τεχνική ποινή, τη δεύτερη τεχνική ποινή του Πεδουλάκη. Και σκορ στο 77-74, μα η μπάλα τους άλλους παραμένει στη συνέχεια στην κατοχή της Χίμκι, η οποία περνά πλέον μπροστά με 4, 78-74, εντολή για φάουλ από τον Έλληνα προπονητή, ο οποίος καταφέρνει και παραμένει στον πάγκο του. Φάουλ τώρα στον Λόντσαρ, το 5ο από τον Λάσμε. Όχι, τελικά είναι από τον Μασούλης, το 4ο. Το πανηγύρι έχει ξεκινήσει στις κερκίδες για τους φίλους της Χίμκι. Η αλήθεια όμως είναι πως η ελληνική ομάδα θα φύγει παραπονούμενη από την Μόσχα. Η ελληνική ομάδα που μπλέχτηκε στην κίνηση της ρωσικής πρωτεύουσας. Στο μεταξύ ο Λόντσαρ αστόχησε και στις 2 βολές. Η διαφορά είναι στους 4. Ο Διαμαντίδης σκόρεται για 3. Θα αστοχίσει. Το rebound από το Banks στην ολοκλήρωση του αγώνα. Εύστοχο το τρίποντο, το οποίο μετρά. Τελικό σκορ
Ο Παναθηναϊκός ητάται για έναν πόντο. Και βέβαια εδώ μπαίνει το μυαλό σε μια τροχιά να σκέφτεται ποιο ανάποδο σφύριγμα θα μπορούσε να έχει αποδοθεί ή ποια λαθασμένη επιλογή των παιδιών του Παναθηναϊκού θα μπορούσε να μην είχε γίνει για να έρθει η νίκη. Παρ' όλα αυτά, ο Παναθηναϊκός φεύγει ψηλά το κεφάλι από την παγωμένη Μόσχα. Τελικό σκορ 78-77. Σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε.